Καλησπέρα σε όλους. Όπως καταλάβατε, είναι το εναλλακτικό ΠΑΟΚ 24. Έτσι. Έχει τελικό αύριο αυτή η μεγάλη ομάδα της πόλης και της Ελλάδας. Οπότε όλοι οι φίλοι και συνάδελφοι, είτε είναι καθοδόν, είτε είναι στον αέρα, είτε είναι ήδη στην Αθήνα. Έτσι. Οπότε ο ένας, ο καλός Σαμαρίδης που έμεινε πίσω, όπως πάντα, είναι εδώ για να συγχαρίσει παρέα μέχρι και τις 2. ΠΑΟΚ 24 λοιπόν, Νίκος Μοσχοβίτης πίσω από το μικρόφωνο. Φυσικά, όπως αντιλαμβάνεστε, η εκπομπή θα ασχοληθεί στο 99% με το τελικό κυπέλλο τον αυριανό. Είναι η μέρα pre-game σήμερα, με προπονήσεις, με συνεντεύξεις τύπου, με όλους τους καλούς φίλους και συναδέλφους του ΠΑΟΚ 24 να είναι, όπως είπα και πριν, είτε στο δρόμο για την Αθήνα είτε ήδη εκεί. Και φυσικά θα μιλήσουμε με όλους, να κάνουμε κουβέντα εν ώψη του αυριανού τελικού του ΠΑΟΚ με την ΑΕΚ στο ΆΚΑ, του αυριανού τελικού και κλεισμένο το θυρών, τον οποίο θα ζήσουμε έτσι κάτι πολύ ευχάριστο, κάτι που πραγματικά σου ανοίγει την καρδιά. Δεν ασχολούμαστε με το πότε θα φύγουν, ξέρω εγώ, οι φίλοι του ΠΑΟΚ, που θα μαζευτούν και όλα αυτά, γιατί ο υφυπουργός αποφάσισε ότι δεν χρειάζεται να έχει κόσμο το γήπεδο. Μπορεί να γίνει με 1040 προσκλήσεις, αν θυμάμαι ακριβώς το νούμερο, μπορεί και να το έχω χάσει, και 3.000 αστυνομικούς. Καλύτερα, έτσι πιστεύει αυτός. Και έτσι θα γίνει ο τελικός. Οπότε σήμερα θα το πάμε έτσι. Στην πορεία της εκπομπής θα μιλήσουμε φυσικά και με τον Σταύρο Κόλκα και με τον Στέργιο Αναστασιάδη και με την Αγάπη Γαβριλίδου, ούτως ώστε και να ακούσουμε τις απόψεις τους εν ώψη του αυριανού τελικού και να πάρουμε όλα τα τελευταία νέα του ρεπορτάζ. Η αλήθεια είναι ότι περισσότερο ρεπορτάζ έχει να κάνει με το απόγευμα, που εκεί θα ακούσουμε και τον Ρασβάν Λουτσέσκου στις 6:15, αν θυμάμαι καλά, Χριστοκιώση, μπορεί και 6:30, ναι, μπράβο, και τον Δημήτρη Πέλκα. Νωρίτερα είναι η συνέντευξη τύπου της ΑΕΚ στις 3:30. Η ΑΕΚ η οποία δεν θα προπονηθεί στο ΆΚΑ. Η ΑΕΚ η οποία θα προπονηθεί στο δικό της προπονητικό κέντρο. 6:15 το βλέπω η συνέντευξη τύπου του ΠΑΟΚ. Okay. Οπότε θα έχουμε όλο το ρεπορτάζ από εκεί και τα τελευταία νέα των δύο μονομάχων, έτσι, για να συμπληρώσουμε και να λειτουργήσουμε και εμείς, να δημιουργήσουμε το κλισέ, εν ώψη του αυριανού τελικού, που είναι το τελευταίο παιχνίδι της σεζόν, αλλά είναι ένα παιχνίδι το οποίο κρίνει τίτλο, είναι ένα παιχνίδι το οποίο έχει πολύ μεγάλο συμβολισμό και για τους δύο, πέρα από το κομμάτι που έχει να κάνει με την κατάκτηση ενός τροπαίου, που φυσικά και παίζει το ρόλο του, ειδικά για τον ΠΑΟΚ. Οποιοδήποτε τρόπο υπάρχει, καλύτερα να το πάρει, για να γεμίσει την τροπαιοθήκη του, να χτίσει όλη αυτή την νοοτροπία που θέλει τα τελευταία χρόνια της ομάδας, πια που έχει φύγει από το κομμάτι της ανάπτυξης, παύλα, τέλος πάντων, δυναμικότητας, και να πάει στην ομάδα την πρωταθλήτρια, την ομάδα η οποία παίρνει τίτλους, όπως και έχει γίνει τα τελευταία χρόνια. Θέλει να συνεχίσει και φέτος με ένα ακόμα κύπελο, το τρίτο στη σειρά, και φυσικά το πρώτο της Double, που έχει και αυτό πολύ πολύ μεγάλο συμβολισμό. Ξανά στο ΆΚΑ βέβαια. Το να κάτσουμε και να ξεκινήσουμε πάλι την κουβέντα, γιατί ο τελικός γίνεται χωρίς κόσμο. Από τη στιγμή που γίνεται χωρίς κόσμο, γιατί γίνεται στο ΆΚΑ, νομίζω ότι είναι χαμένος χρόνος. Και λέω ότι είναι χαμένος χρόνος όχι γιατί είναι σωστή η απόφαση, σε καμία περίπτωση δεν είναι σωστή, απλά είναι μια κατάσταση που έχει διαμορφωθεί και δεν αλλάζει. Οπότε το να κάνουμε κουβέντα για κάτι που δεν αλλάζει, νομίζω είναι λίγο εκεί πάει ο χαμένος χρόνος. Είναι ένας τελικός που έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Είναι ένας τελικός που είναι και λίγο ερωτηματικό το πώς θα δούμε τις ομάδες. Στη λογική ότι η ΑΕΚ εδώ και καιρό έχει θέσει ως στόχο, από τη στιγμή που δεν μπορούσε να εκδικήσει κάτι παραπάνω στο πρωτάθλημα, την κατάκτηση του κυπέλου. Αλλά εδώ και καιρό ουσιαστικά στο πρωτάθλημα συντήρηση έκανε. Έτσι. Δεν είχε παιχνίδια υψηλού ενδιαφέροντος, δεν είχε τέλος πάντων κάποιο μεγάλο στόχο να κυνηγάει εκεί. Και από την άλλη για τον ΠΑΟΚ, ο οποίος μετά την κατάκτηση του πρωταθλήματος και μαθηματικά με το Λεβαδιακό, όλη εκείνη τη φιέστα που ακολούθησε και τα πανηγύρια στο Λευκό Πύργο, τη διακοπή, εμφανίστηκε σοβαρός στα Γιάννενα. Αλλά εδώ τώρα μιλάμε για άλλο παιχνίδι εντελώς, που κρίνει τίτλο. Έχει και τα διάφορα προβλήματα ο ΠΑΟΚ που έχει να ξεπεράσει, με τις απουσίες σημαντικών παιχνών, και για μένα νομίζω και για τους περισσότερους η πιο σημαντική όλων για αυτό το παιχνίδι, έτσι όπως είναι η κατάσταση, είναι αυτή του Βιερίνια, που είναι όντως μια απουσία που θα πρέπει να καλυφθεί εσωτερικά,
Και όταν λέω να καλυφθεί εσωτερικά, δεν εννοώ να παίξει, ξέρω εγώ, Γιαννούλη στη θέση του, για παράδειγμα. Που είναι και το πιθανότερο, θα μας τα πούνε για τα παιδιά αργότερα. Αλλά να υπάρχει, να καλυφθεί το κενό του σε ό,τι έχει να κάνει και με το αγωνιστικό και με το ψυχολογικό κομμάτι, γιατί το έχουμε καταλάβει όλοι πλέον ότι η Βιερίνια δεν είναι μόνο η παρουσία του στο γήπεδο που έχει να κάνει με τα ποιοτικά χαρακτηριστικά του, είναι και διάφορα άλλα πράγματα τα οποία προσφέρει που όταν δεν είναι εκεί μπορεί να λείψουν. Και επειδή το μάτς αυτό το αυριανό είναι παιχνίδι ψηλού κινήτρου, είναι παιχνίδι, είναι τελικός, κρίνεται ένας τίτλος, ακόμα και είναι το κύπελο, τέτοιοι παίχτες μπορούν να παίξουν πολύ μεγάλο ρόλο. Μην ξεχνάμε ότι πέρσι στον τελικό, ο τελικός εκείνος στο ΆΚΑ σφραγίστηκε από τον γκολ του Βιερίνιο ουσιαστικά και από την όλη απόδοση. Οπότε η απουσία του Πορτογάλου νομίζω ότι είναι η πιο σημαντική και στη λογική ότι οι άλλες δύο, και του Βέρμπλουμ και του Μαουρίσιο, είναι απουσίες οι οποίες είναι αρκετό καιρό και οι δύο, ειδικά ο Μαουρίσιο είχε πολύ σημαντικό ρόλο και αυτός, αλλά έχει βρεθεί τέλος πάντων ένας μπούσουλας για να καλυφθεί αυτό το κενό του και με την είσοδο του Ολιβέρα στην ομάδα. Το Βιερίνιο είναι κάτι πιο καινούριο. Στα παιχνίδια που έλειψε δεν ήταν και τόσο. Δεν είχε να κάνει με τόσο μεγάλη διαγωνιστικότητα, δηλαδή με το Λιβαδιακό, με το Πας Γιάννενα. Οκ, τώρα εδώ μιλάμε για ένα τελικό που σίγουρα η απουσία ενός τέτοιου παίχτη μπορεί να παίξει ρόλο. Είπαμε ότι έχει ενδιαφέρον να ακούσουμε τι θα πούνε και οι πρωταγωνιστές. Μην ξεχνάμε ότι πλέον στην ΑΕΚ είναι ξανά ο Χιμένεθ. Δηλαδή, ένας προπονητής που πέρσι και αυτός έπαιξε το ρόλο του σε όλα όσα γίνανε. Στη λογική που έχει να κάνει με δηλώσεις, με επικοινωνιακό και όλα αυτά, γιατί τα περσινά μπορεί να έχει περάσει ένα χρόνο, αλλά δεν νομίζω ότι θα ξεχάσει κανένας όσα γίνανε ανάμεσα σε ΠΑΟ και ΑΕΚ με αφορμή εκείνο το παιχνίδι στη Τούμπα. Και για την ΑΕΚ προφανώς είναι ένα παιχνίδι που εγώ νομίζω πίεση της φέρνει, στη λογική ότι κανένας δεν θέλει να χάσει τρεις τελικούς σερί και σίγουρα κανένας δεν θέλει να χάσει δύο τελικούς στην έδρα του. Όπως γίνεται αυτό το σκηνικό με το ασφαλέστερο γήπεδο στη χώρα. Για μπάσκετ, ξέρω και όσο δεν έχω δει τίποτα καινούριο σήμερα. Δεν έχω δει καμία, ξέρω εγώ, επίθεση. Κάπου χθες το βράδυ αργά το άφησα. Δεν έχω δει κάτι τελευταίο που έχει να κάνει με το αν θα κατέβουν, αν δεν θα κατέβουν, αν θα πέσει Α2, όχι, δεν πέφτει Α2, όχι, βγαίνει τρίτος, βγαίνει έκτος, βγαίνει έβδομος, βγαίνει δεύτερος. Όλο αυτό το σκηνικό που έχει στηθεί με το μπάσκετ, με όσα γίνανε τις τελευταίες ημέρες, περιμένουμε αποφάσεις που έχουν να κάνουν με τις οριστικές τιμωρίες, την οριστική βαθμολογία, ώστε να ξεκινήσουν τα play-off, τα οποία play-off ουσιαστικά ενδιαφέρουν τον Παναθηναϊκό και τον Ολυμπιακό. Όλους τους άλλους, το μόνο που τους ενδιαφέρει στο μπάσκετ είναι να γίνει το play-off, να τελειώνει η σεζόν, τους περισσότερους τέλος πάντων. Ωραία. Απλά επειδή, όπως καταλαβαίνετε, θα έχετε δει και όσα έχουν συμβεί τις προηγούμενες ημέρες, με επιθέσεις στον Αναστόπουλο, με κολοτούμπες, γιατί όχι, νομίζω ότι η στάση του Ολυμπιακού είναι ξεκάθαρη πλέον, και με όσα λέει ο Παναθηναϊκός, ότι η κατάσταση ξέφυγε από κάθε όριο, από κάθε έλεγχο και έγινε εντελώς πρωτόγνωρη. Χθες κάποια οριστική απόφαση δεν πάρθηκε και νομίζω ότι το μεγαλύτερο ενδιαφέρον είχε να κάνει με αυτή την απόφαση, δεν μπορείς να το πεις γιατί πρέπει να το αποφασιστεί και νομικά και τυπικά, που έχει να κάνει με την αναδιάρθρωση του πρωταθλήματος, κάτι το οποίο είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέρον, γιατί είναι γνωστό ότι στο ελληνικό μπάσκετ υπάρχουν όλες έτσι οι δικλίδες, όλα έτσι μια πολύ μεγάλη πίτα για να μοιραστεί, ώστε μπορούν οι 14 ομάδες να γίνουν 16. Είναι κάτι πολύ. Απλό είναι κάτι μάλιστα που ψηφίστηκε από όλες τις ομάδες χθες. Γιατί σε όλα τα άλλα είχαμε το 13-1, ψηφίζαν όλοι μαζί και ο Ολυμπιακός τα δικά του. Σε αυτή την πρόταση του Λαυρίου και ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός ψήφισαν ναι. Δηλαδή να πάμε του χρόνου σε ένα αποτέλεσμα που θα έχει τις ίδιες 14 ομάδες που είχε φέτος, γιατί με αυτά που γίνανε τελευταία αγωνιστική να μην πέσει κάποια. Και να έρθουν και δύο από την Α2, ο Ιωνικός δηλαδή, και πιθανότατο Ηρακλής θα πω εγώ, από τις άλλες ομάδες που διεκδικούν την άνοδο στα play-off, και να έχουμε το χρόνο πρωτάθλημα 16 ομάδων. Δηλαδή να έρθει η ΕΡΤ του χρόνου που δίνει τόσα πολλά χρήματα στο ελληνικό μπάσκετ και να μοιράσει τα χρήματα που δίνει αντί για 11 ομάδες σε 13. Πραγματικά κάτι πολύ ενδιαφέρον και νομίζω θα περάσουμε καλά αν συμβεί, γιατί ξαναλέω, όταν η απόφαση
του ΕΣΑ και χθες αυτή, η οποία θα πρέπει να περάσει σε κάτι πιο. Σε κάτι τυπικό και νομικό, να δούμε αν γίνεται από την επόμενη σεζόν. Τέλος πάντων, το μπάσκετ νομίζω ότι περνάει λίγο σε δεύτερη μοίρα πλέον. Από τη στιγμή που ο τελικός είναι μπροστά. Και νομίζω ότι αρχίζει γινωμένες από σήμερα και αύριο. Φυσικά θα ασχολούμαστε με τον τελικό. Ελπίζω να ασχολούμαστε με το τι έγινε, αν έβαλε τον γκολ, ξέρω εγώ, ο Ακπομ, αν έβαλε τον γκολ, ξέρω εγώ, ο Πόνσε, και όχι με οτιδήποτε άλλο μπορεί να ασχολούμαστε εδώ σε αυτή τη χώρα κάθε φορά όταν έρχονται μεγάλα παιχνίδια, κάθε φορά όταν κρίνονται τίτλοι, προκρίσεις και όλα αυτά. Ασχοληθήκαμε πάρα πολύ με το τι γίνεται με τον κόσμο, κάτι που δεν θα έπρεπε. Θα έπρεπε πολύ απλά να έχουν μοιραστεί τα εισιτήρια, καθένας να έχει πάρει τον δρόμο του, να είναι ωραίο γήπεδο που θα έχει από τη μία πλευρά φίλους του ΠΑΟΚ, από την άλλη πλευρά φίλους της ΑΕΚ. Αλλά ο υφυπουργός αποφάσισε ότι κάτι τέτοιο δεν μπορεί να γίνει. Σύμφωνα με την αστυνομία, μάλιστα, η οποία του είπε ότι δεν μπορεί να εγγυηθεί την ασφαλεία του αγώνα. Θα μιλήσουμε λίγο στην πορεία και με τα παιδιά μας πούμε τι γίνεται όσον αφορά αυτό το κομμάτι των προσκλήσεων, γιατί καθένας λέει ότι ναι, μεν είναι ένα νούμερο συγκεκριμένο, αλλά θα πρέπει λίγο να δούμε τι γίνεται, που έχει μοιραστεί, αν μπορούμε να περιμένουμε τίποτα άλλο που έχει να κάνει με τις προσκλήσεις, γιατί είχε πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος ξέρεις, μπορεί να πιστεύει ότι τελευταία στιγμή θα βρει κάτι. Ότι θα πάω και θα βρω. Ότι έχω ένα δικό μου που ξέρω εγώ στην ομάδα, στην ΕΠΟ, δεν ξέρω. Γι' αυτό λίγο να έχουμε εικόνα και από εκεί. Λοιπόν, Data Labs είναι μαζί μας στο κέντρο διαβίου βάθησης της Data Labs. Μπορείτε να παρακολουθήσετε σεμινάρια μπαρίστα ή σεμινάρια στα τουριστικά. Μπορείτε να παρακολουθήσετε επίσης σεμινάρια στην πληροφορική. Στην Εθνική Σαμίνης 14α 23 10 22 29 62. Φυσικά μπορείτε να μπείτε και στο datalabs.edu.gr. 23 10 22 29 62 το τηλέφωνο της Data Labs. Ο Φτίκας φυσικά είναι μαζί μας. Πλακάκια και είδε γηνής από τον Φτίκα. Πλέον με νέες προσφορές επιλεγμένα ήδη για όλη την άνοιξη. Απόλλωνος 37-39 στην Κάτω Τούμπα. 23 10 905 503 το τηλέφωνο από τον Φτίκα. Για εσάς που ψάχνετε να ανακαινήσετε το σπίτι σας, ψάχνετε να ανακαινήσετε κάποιο δωμάτιο του σπιτιού σας ή τέλος πάντων το εξοχικό σας, οπουδήποτε χρειάζεστε ανακαίνιση, έχετε την αναδομό εκεί που φροντίζουν ανακαίνιση του σπιτιού σας για να αναβαθμίσετε τη ζωή σας, του μπάνιου σας, τη κουζίνα σας, οποιοδήποτε δωμάτιο τέλος πάντων θέλετε, μπορεί να το ανακαινήσει αναδομό και όλο το σπίτι φυσικά. Μπορείτε να μπείτε στο www.anadomo-ανακαίνιση.gr και να δείτε όλες τις προσφορές της εταιρείας. Οπότε λοιπόν, ξεκινάμε έτσι. Κάνουμε έτσι μια πρώτη αναφορά στο τι υπάρχει, τι κινείται σε αυτό το κομμάτι που έχει να κάνει μετά του τελικού κυπέλου. Στην πορεία θα μιλήσουμε με όλα τα παιδιά, ότι μου έρχεται εδώ η ενημέρωση, κάποιοι είναι στο δρόμο, οπότε είναι διαθέσιμοι. Ο Φίλος και Συνάλλαδος Σταύρος Κόλκας, από όσο ξέρω, είναι ή τέλος πάντων πριν περίπου κάνα μισά ώρα έμπαινε στο αεροπλάνο, οπότε θα έχουμε να πούμε αρκετά. Υπενθυμίζω ότι σήμερα η μέρα είναι η μέρα pre-game, 3.30 η συνέντευξη τύπου του Χιμένεθ και ενός παίκτη της ΑΕΚ. Πιθανολογώ θα την ακούσουμε, γιατί νομίζω ότι και υπάρχει στο κανάλι της ΕΠΟ στο YouTube. Αργότερα 6 και 4, Ρασβάν Λουτσέσκου, Δημήτρης Πέλκας. Στις 7 η προπόνηση του ΠΑΟΚ στο ΆΚΑ. Όπως συνηθίζει σε αυτές τις περιπτώσεις, θα είναι ανοιχτή για ένα πρώτο τέταρτο συνήθως, κάπου τόσο είναι, 10-15 λεπτά. Και θα έχουμε όλη την ενημέρωση από εκεί. Ενδιαφέρον έχει να δούμε και το κομμάτι που έχει να κάνει με το πώς θα αγωνιστούν οι δύο ομάδες. Αν και νομίζω ότι για τον ΠΑΟΚ είναι πάνω κάτω μετρημένα τα κουκιά. Ένα μικρό ερωτηματικό είναι μάλλον στα αριστερά, ένα ακόμα είναι πιθανότατα αφού θα παίξει δίπλα από τον Ολιβέιρα. Αλλά σε γενικές γραμμές νομίζω ότι πάνω κάτω έχουμε μια εικόνα του πώς είναι να αγωνιστεί ο ΠΑΟΚ. Ο Λουτσέσκος και αλλιώς τα 7, 8, 10 της ενδεκάδας είναι σταθερά, εκτός αν προκύψει κάποιο απρόοπτο. Και ανάλογα μετά την κατάσταση τέλος πάντων σε κάποιες συγκεκριμένες θέσεις μπορεί να προκύψουν κάποιες αλλαγές. Δηλαδή, όποιες αλλαγές προκύπτουν, είτε είναι στα πλάγια, στους τρεις δηλαδή πίσω από τον επιθετικό, είτε στον επιθετικό κάποιες φορές, εδώ νομίζω δεν αλλάζει, τον άκουμα θα δούμε αύριο, είτε αν προκύψει κάποιο θέμα στην άμυνα, όπως τώρα έχει προκύψει με τον Βιερίνια. Οπότε λοιπόν, πάμε στο πρώτο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο για να ξεκινήσουμε
τις συνομιλίες μας με τους φίλους και συναδέλφους. Θα μιλήσουμε με τον Δευτέριο Αναστασιάδη σε πρώτη φάση, αν θυμάμαι καλά εδώ από την ενημέρωση που έχω. Θα μιλήσουμε και με τον Σταυροκόλλο και με την Αγάπη Γαβριλίδου και με την Ελένη Μπούντο που είναι εκεί. Η Ελένη νομίζω είναι και από Τετάρτη στην Αθήνα. Οπότε πάμε από το διάλειμμα και επιστρέφουμε για να ξεκινήσουμε τα τηλεφωνήματά μας. Λοιπόν, εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Εναλλακτικό ΠΑΟ 24 σήμερα λόγω του αυριανού τελικού κυπέλου και των συναδέλφων οι οποίοι είπαμε ότι είναι στον δρόμο για Αθήνα. Πάμε να μιλήσουμε με τον πρώτο, τον Στέργιο Αναστασιάδη, τον οποίο νομίζω πετυχαίνω στον δρόμο για Αθήνα. Στέργιο, τι γίνεται, καλέ φίλε και συνάδελφε? Έλα, Νίκο, στον δρόμο. Έλα, ρε φίλε. Στον δρόμο πού? Στον δρόμο. Δρόμο από δρόμο έχει διαφορά. 100 χιλιόμετρα, 6 πολλαμία. Α, έχουμε ακόμα λίγο, εντάξει. Άκη του Κυκλόγου και Τρίτο Παυλίδου, οπότε. Α, εντάξει, μια χαρά. Εκεί, λίγο Μίλτο Πασχαλίδη να ακούμε και τέτοια, τα γνωστά, έτσι. Θα μέσα πω ξανά. Εντάξει, ρε φίλε, οκ. Μίλτο δεν φτάσαμε, ναι. Όλα καλά. Ωραία, ωραία. Ωραία. Για πες, τι κλίμα έχουμε. Ποιότητα, ρε φίλε. Νομίζω όλοι όσοι πάμε είμαστε παράξενοι, γιατί είμαστε τελική ευθεία ενός τελικού χωρίς κόσμο. Εντάξει, είναι πολύ άσχημος. Και εγώ, ρε φίλε, να σου πω την αλήθεια, επειδή δεν υπάρχει κόσμος, ξέρεις, δεν είναι και η ίδια, ρε παιδί μου, αναστάτωση που υπάρχει πριν από έναν τελικό. Γιατί αυτοί που είναι να δημιουργήσουν την αναστάτωση από τη φασαρία δεν θα είναι εκεί. Αν το πάρουμε και το λίγο ψυχρά, ας πούμε, και αφήσουμε απ' έξω ΠΑΟΚ και ΑΕΚ, μία ποδοσφαιρική γιορτή τη μετατρέψαμε σε ένα τελικό τροπίστη. Για μένα τελικό τροπίστη. Ναι. Το είδαμε στο μπάσκετ, στην Ισοπόλη, στις αθλητές εξοπλισμένων. Γίνεται και στο ποδόσφαιρο. Θα την ξαναδεί βέβαια, στο Ολυμπιακό Στάδιο και εδώ και 4 χρόνια. Αλλά, το 16. Αλλά είναι μια απόφαση που δεν τιμάει κανέναν, εντάξει. Το κόσμο δεν τον νοιάζει γιατί υπάρχει αυτή η απόφαση. Προφανώς έχει μέσα πολύ πολιτική παραμονή των εκλογών. Βάλει και λίγο μέσα την ανικανότητα και την ασχετοσύνη των ανθρώπων που ασχολούνται με τον αθλητισμό. Κοινώσει και τόσο πίεση των ομάδων, γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα. Η ΕΠΟ δεν φαίνεται να έχει λόγο σε όλο αυτό. Η αστυνομία το γιολί της. Και φτάσαμε σε ένα τελικό που θα διεξαχθεί προς τις 940 θυλάτους. Είναι ντροπή, δηλαδή. Δεν σου πω τώρα, και στο Ιράκ και στο Αφγανιστάν, φαντάζομαι, η τελική γίνεται με κόσμο. Ναι. Εμείς εδώ στην Ελλάδα, εντάξει, μπορεί ο κάθε υπουργός να βάζει τα συστήματα μπροστά κτλ. Και να φτάσουμε σε σημείο να απαγορευτεί και η συγκέντρωση στο κέντρο της Αθήνας από τάδε ώρα με τάδε ώρα. Εντάξει. Αυτό και να μας γυρνάει πολλά χρόνια πίσω. Στη μαύρη εφταετία και κάποιοι δεν έχουν κάνει. Αυτά που λέγαμε και χθες, Νίκο. Όσο γίνεται στο μπάσκετ, αντί να κινητοποιηθεί όλος ο μηχανισμός για την κίνηση τελικά στον Αναστόπουλο, εμάς μας ενδιαφέρει, τι είπε ο Γιανακόπουλος, τι απάντησε μια Γελόπουλη. Η ζωή συνεχίζεται. Οκ. Κάπου θα έχουμε πετάσει και ευθύνη έχουμε όλοι. Οκ. Πώς να βγάλουμε τον εαυτό μας έξω, αλλά σαφώς έχουμε την μικρότερη. Ο τύπος σαφώς μικρότερη από τις ομάδες και φτάνουμε σε αυτό που έπρεπε να διοργανώσουμε και τον τελικό, δηλαδή στην αστυνομία και τον υπουργό. Αλλά όταν η αστυνομία εδώ και χρόνια είναι στην λογική να περάσει η μέρα και να πάμε σπίτια μας και δεν υπάρχει κάποιο πλάνο δράσης, δεν υπάρχει έλεγχος κοιλάδων, δεν υπάρχει τίποτα. Απλά είναι άνθρωποι ένστολοι, είναι πολιτικά που απλά είναι μια φυσική παρουσία. Γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα, και θα έχω πει ότι και στο Βόλο πήγαμε χήμα. Εμένα δεν με έλεγξε προσωπικά κανένας, ενώ είχα βγει ο Τσάντης πάνω μου. Εντάξει, Στέργιο, εσύ δεν δημιούργησε κάποιο πρόβλημα στο Βόλο, φίλε. Άλλοι δημιούργησε, εντάξει. Ναι, αλλά θα μπορούσε να φύγει να έχουμε σκάνδαλο. Ναι. Ναι. Πέντε μαχαίρια τόσο πια. Ναι. Εντάξει, νομίζω είναι πολύ βασικό αυτό το κομμάτι της οικονομίας. Ουσιαστικά δεν νοιάζονται να κάνουν τη δουλειά τους σωστά. Απ' τη μία δεν είναι Πρέπει να φτάνουν κάπου οι συνάδελφοι που να έχει λίγο θέμα με το σήμα από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι. Έλα, Στέργιο, είμαστε λίγο σε φάση που τώρα δεν έχεις πολύ καλό σήμα εκεί, αλλά οκ, okay, στον δρόμο είσαι, εντάξει. Μπα, θα το προσπαθήσουμε ξανά σε λίγο. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, στην εθνική οδό
υπάρχουν κάποια στιγμή που δεν υπάρχει τόσο, και τόσο καλό σήμα. Θα ξαναπάρουμε τον το Στέργιο να συνεχίσουμε την κουβέντα μας. Όπως αντιλαμβάνεστε, προφανώς και όταν μιλάμε για ένα τελικό και κλεισμένο των θυρών πριν το match, η κουβέντα πάει εκεί. Κυρίως στο κομμάτι που έχει να κάνει με το ότι δεν θα έχει κόσμο το γήπεδο. Και για μένα, είναι, το έλεγα και αυτό το βράδυ με τον Νίκο Παπαδόπουλο, ότι ο τελικός είναι πάντα ένα παιχνίδι, ρε παιδί μου, το οποίο έχει. Όσοι είναι σε αυτό, οι παίχτες, οι άνθρωποι των ομάδων, οι φίλοι των ομάδων, η διοίκηση, ξέρω εγώ, των ομάδων, ακόμα και οι δημοσιογράφοι, το περιμένουν. Δηλαδή, μπαίνουν σε ένα γήπεδο και θέλουν να ζήσουν αυτή την εμπειρία, τέλος πάντων, του τελικού. Όπου και αν είναι αυτός, με όποιον αντίπαλο και να είναι, σε όποιο γήπεδο και να είναι. Όταν μπαίνει σε ένα γήπεδο που είναι κρύο, αμέσως σου φεύγει και όλη αυτή η κάψα του τελικού. Δηλαδή, όταν έχεις μπαίνεις σε ένα γήπεδο που είναι να παίξει πάω ΚΑΕΚ, παίζεται για έναν τελικό κυπέλου, και μπαίνεις σε ένα γήπεδο που είναι άδειο, και μάλιστα το γήπεδο είναι και τεράστιο, όπως είναι το ΆΚΑ, η προσαρμογή είναι πιο δύσκολη. Μιλάω τώρα, ας μείνουμε στους παίχτες. Ωραία. Είναι αλλιώς να μπαίνεις σε ένα γήπεδο που έχει 20.000 από τη μία πλευρά που φωνάζουν και άλλους 20 από την άλλη που επίσης φωνάζουν και δημιουργείται μια τέτοια ατμόσφαιρα, από το να μπαίνεις σε ένα γήπεδο που είναι άδειο και να είσαι ουσιαστικά σαν προπόνηση. Θα πρέπει πνευματικά να είσαι πολύ δυνατός για να μπορέσεις να προσαρμοστείς άμεσα και να είσαι στο 150% για να παίξεις ένα τέτοιο τελικό. Έτσι. Είναι πραγματικά άσχημο και είναι δύσκολο για όλους όσους θα είναι στο γήπεδο. Έλα, Στέργιο. Έλα, Νίκο. Αλλά τώρα ακούγόμαστε καλά. Ωραία, μια χαρά. Είναι η κάλυψη των εταιριών κατά 99% σε όλη τη χώρα. Ναι, καλά, εντάξει. Πρέπει να είσαι στο 1%, φίλε, μάλλον γι' αυτό. Μάλλον είμαι στο 1%. Ναι. Εντάξει, μπορούμε να πούμε πολλά, Νίκο, για αυτό το τελικό που περιμένουμε, όταν αφορά τα εξωγωνιστικά. Αλλά ξαναλέω, φτάσαμε στο σημείο να απαγορευτούν οι συγκεντρώσεις στο κέντρο της Αθήνας. Εντάξει. Οπότε οι συναθρήσεις. Συναθρήσεις. Ναι, εντάξει. Ναι. 50 χρόνια πίσω. Στη μαύρη εφταετία. Δηλαδή, συγγνώμη να ρωτήσω λίγο κάτι. Πες ότι εκεί στο Πανελλήνιο, στον ΠΑΟΚ, μαζεύονται καμιά εκατοστή σήμερα το βράδυ. Πόσο, όχι, απαγορεύεται. Κάτσε, ρε φίλε, περίμενε. Μαζεύονται καμιά εκατοστή, ρε φίλε. Ωραία. Ψήνουνε, πίνουν τις μπίδες τους και όλα αυτά. Περνάνε ωραία. Εντάξει. Θα εμφανιστεί περιπελικό για να τους πάσει, ας πούμε, τι θα γίνει. Καλό ερώτημα. Δηλαδή, δεν είναι λίγο. Στο πρακτικό του θέματος θα πάμε, ρε παιδί μου. Οκ, okay, όχι συναθρήσεις. Πολύ ωραία. Εμείς συναθρηστήκαμε, ρε φίλε, δεν ακούμε. Είμαστε παοξίδες, έχουμε τελικό και πάμε στο σύνδεσμο. Ξέρω εγώ, εκεί, στην Ομόνη. Δεν είναι καλά, θυμάμαι. Ναι. Ωραία. Και μαζευόμαστε. Δηλαδή, τι, σκάνε μύτη δυο περιπολικά και τι, ας πούμε, παιδιά, σπάστε το. Τι θα γίνει. Συλλαμβάνεστε. Διαλύσε το. Ναι. Εντάξει, δεν νομίζω. Στέργιο. Είναι τραγικά πράγματα, εντάξει. Δεν φταίει μόνο, για να το κλείσουμε, δεν φταίει μόνο εκπρογός, αλλά έχει τρομερό ευθύνο μερίδιο ευθύνης. Για μένα θα έπρεπε ήδη να έχει παρατηθεί μετά όσα έχουν γίνει φέτος σε ποδόσφαιρο, μπάσκετ, βόλεϊ, σε όλα τα αθλήματα. Ακόμα περιμένουμε να μάθουμε ποιοι πήραν τον τζίλο. Η αστυνομία έχει ξυγνιάσει την υπόθεση, αλλά ο εκπρογός προφανώς δεν θέλει να... Δεν θέλει, εκλογές έρχονται. Τι λες τώρα. Εκλογές έρχονται, βέβαια. Βέβαια. Okay. Εγώ δεν μπορώ να ενθουσιαστώ επειδή γίνονται κάποιες αναφορές στο Μαρινάκι σε πολιτικό επίπεδο. Εγώ περιμένω, όπως και όλοι οι Έλληνες πολίτες, οι μη φίλοι του Ολυμπιακού τέλος πάντων, να φτάσουν οι υποθέσεις στα δικαστήρια και αν είναι αθώος ο κ. Μαρινάκης να βγει στην αντεπίθεση και να διεκδικήσει το δίκαιο του, αν είναι ένοχος να πάει στη φυλακή. Θα μου πεις το ότι λέω, ξαναλέω, είναι περιστατικά, Νίκο, που δεν μας ξεπερνάνε και αυτό που έγινε με αφορμή τον αγώνα Ολυμπιακού Προμηθέα ήταν νομίζω το αποκορύφωμα, δεν ξέρω αν θα ακολουθήσουν κι άλλα. Ναι, ναι. Εγώ δεν το βάζω αυτό που έγινε με τον Αναστόπουλο ένα περιστατικό ανάμεσα στα πολλά. Μα δεν είναι ένα περιστατικό. Ένα περιστατικό. Καταρχάς τα περιστατικά είναι δύο, έτσι, με τον Αναστόπουλο συγκεκριμένα. Ναι, και η κόμμα Μολότοφ. Ναι, ναι. Και δεν μπορεί να είναι ανάμεσα στα πολλά γιατί ήταν ο ορισμός της τρομοκρατίας αυτό το πράγμα. Ο ορισμός. Ναι. Ο ορισμός. Αυτά είναι περιστατικά που σίγουρα ακολουθούσε ο Πάμπλο Εσκομπάρ. Okay, τόσο προκάλυπτα και μέρα μεσημέρι και χωρίς να νοιάζεται, γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα. Όποιος έχει δει τον Άρκο Στέργιο μου το ξέρει. Το ξέρει, όποιος έχει διαβάσει, ναι.
εκεί παραπέμπουν αυτά, Νίκο. Χωρίς δόση τώρα για... Όχι, πέρα από την πλάκα, ναι, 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 ούτε υπερβολές, ούτε τίποτα. Είναι τακτικές του Παύλου Σκομπάρ. Οπότε έχουμε γίνει μια Κολομβία εδώ και καιρό. Και ο υφυπουργός κάνει συνεντεύξεις τύπου για το ΒΑΡ και τι ωραία που τα φροντίσαμε όλα και θα φύγουν οι σκιές και τα λοιπά. Και είμαστε οι πρώτοι που το φέρνουμε εμείς και θέλουμε το... ναι, διαφάνεια και τα γνωστά. Μα ρε φίλε, αφού τους ανθρώπους δεν τους νοιάζει τίποτα άλλο πέρα από το καθαρά επικοινωνιακό και πώς όταν θα γίνει οποιαδήποτε στραβή να μειώσουν το πολιτικό κόστος και να φύγει κάτω από το χαλάκι οποιαδήποτε στραβή γίνει. Έτσι, έτσι. Αυτό ακριβώς, τίποτα άλλο δεν τους νοιάζει. Τίποτα άλλο. Σε αυτό είναι τρομερή συγκεκριμένη της κυβέρνησης. Τους ενδιαφέρει μόνο αυτό. Όταν υπάρχει οποιαδήποτε πράξη που φέρνει πολιτικό κόστος να τη μειώσουμε, ωραία. Και με το καιρό θα ξεχαστεί, θα μείνει πίσω να κάνουμε δουλειά μας, τελειώσαμε, έφυγε η δουλειά. Γίνει τελικός χωρίς κόσμο και μας κράζουν. Και στην προκειμένη κιόλας που έχει να κάνει με το κεντρικό κυπέλου, έχει στοχοποιηθεί μια μερίδα της κοινωνίας που είναι η οπαδή, η παύλη οργανωμένη, η οποία στη μεγαλύτερη μερίδα της κοινωνίας, ξέρεις, δεν έχει και την καλύτερη έξοδε μαρτυρία, ρε παιδί μου. Οπότε είμαστε καλυμμένοι. Κατάλαβες. Τι θα μας πούνε, γιατί δεν αφήνουμε τους οπαδούς να πάνε, μα τα σπάνε οι οπαδοί, θα πει η κυρακούλα, ξέρω εγώ, από τα Γιάννενα. Κατάλαβες. Οπότε καλά κάνουνε. Αυτή είναι η λογική. Ναι. Και έχουμε φτάσει στον πάτο. Ναι. Okay. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Θα το ξαναπώ. Νομίζω συμφωνείς, Νίκο, ο επαγγελματικός αθλητισμός είναι για τους φιλάθλους και τους οπαδούς. Φίλε, δεν το συζητάμε. Εγώ πριν όσο περιμέναμε να ξανασυνδεθούμε, έλεγα ότι το να μπει για όσους συμμετέχουν στο τελικό, το να μπεις να παίξεις ένα τέτοιο τελικό σε άδειο γήπεδο, ξέρεις, πνευματικά είναι δύσκολο για όλους. Εγώ όταν βρέθηκα στα δύο αωράκια και είχε μέσα το παιδότοπο, εντάξει, έλεγα τώρα τελικός είναι αυτός, ρε παιδιά. Που ενθουσιάστηκαν οι 20 συνάδελφοι. Ναι, κάτι καταπληκτικό, τρομερή ατμόσφαιρα, ναι, φοβερή. Ναι, βέβαια, βέβαια. Χαρά να βλέπεις τα παιδάκια στο γήπεδο και τέτοια. Χαρά θα είναι να βλέπεις τα παιδάκια και να βλέπεις κόσμο κανονικό. Εκεί ναι, είναι χαρά. Να βλέπεις μόνο παιδάκια δεν είναι χαρά. Και δεν είναι τελικός, σίγουρα. Και πρόσεξε, αυτές τις μέρες που έχει καταθέσει και η Ελλάδα υψηφιότητα για Μουντιάλ και για Euro. Ναι, ναι, ναι. Το που πάτε Καραμήτρο, από κάτι άλλο, είναι κολλάει εδώ 200%. Okay, φίλε, δηλαδή, είμαστε ικανοί να πάρουμε την υποψηφιότητα. Εντάξει, και ξαφνικά θα έρθει μια ανακοίνωση στο μήνυμα να λέει: δεν αναλαμβάνουμε την ευθύνη. Ωραία. Δεν εγγυόμαστε την ασφάλεια. Και να ψάχνουμε να κάνουμε τώρα. Σε παρακαλώ. Εντάξει. Ας πάμε λίγο στο τελικό, Νίκο. Ναι. Θα αφήσω τα αγωνιστικά για τους επόμενους. Οκ. Okay. Okay, αν και τα δεδομένα είναι λίγο πάνω κάτω ίδια, δύο θέσεις παίζουν. Θα σας τα πει και ο Σταύρος, η Αγάπη και η Ελένη. Για το τι ακριβώς συμβαίνει, εγώ νομίζω ότι έχω μια αίσθηση να δούμε τι μας περιμένει με το ΒΑΡ. Δηλαδή δεν είμαι και απόλυτα βέβαιος ότι θα λειτουργήσουν όλα ομαλά, να σου πω την αλήθεια. Ναι. Έχω μέσα μου μια ανησυχία, πας και υπάρχει καθυστέρηση, αυτό που γράψανε στο crash test που έγινε στο Παναθηναϊκός ο Πανετολικός, που υπήρχε μια καθυστέρηση να μεταφερθεί η εικόνα στο ΒΑΝ του ΒΑΡ να πάρουν απόφαση οι διαιτητές. Ελπίζω το είχα δει αυτό, έχει ενδιαφέρον. Ωραίο θα είναι. Ναι, πήγαν όλα καλά λέει στο crash test, στο Παναθηναϊκός Πανετολικός, ναι. Αλλά σε ορισμένες στιγμές υπήρχε μια καθυστέρηση της μεταφοράς της εικόνας προς το ΒΑΝ για να δουν από μέσα τι έγινε έξω, κατάλαβες. Ωραία. Υπέροχα. Αυτό που λέγαμε και με χθες, ελπίζουμε να μην δούμε κάποιος της ΕΠΟ με ένα DVD στο χέρι να τρέχει, να παραδώσει. Στικάκι, στικάκι. Στικάκι, οπότε ένα είναι αυτό. Και η εικόνα, να σου πω την αλήθεια, του Ολυμπιακού Σταδίου άδειου, εγώ δεν την έχω ξαναζήσει τόσο άδειο. Αυτές οι 940 προσκλήσεις από 240 κάθε ομάδα και με μεγάλο κοινό μεταξύ τους και 3.000 αστυνομικούς, εντάξει, το θέατρο του παραλόγου, φαντάζομαι δεν θα γίνουν επεισόδια. Δηλαδή αυτά στο σημείο να μην μπορούν 3.000 άνδρες αστυνομίας να κρατήσουν μακριά, έτσι, 240 φυλάδους και 240, εντάξει, όχι όταν μας κάνει και πολύ εντύπωση. Εδώ είπαμε, στο Βόλο άνθρωποι επί 40 λεπτά δερνόντουσαν, ευτυχώς χωρίς να έχουν την πρόθεση να σκοτώσουν κάποιον άλλον, γιατί αν την είχαν θα είχαμε 10-20-30 νεκρούς. Mm-hmm. Θα πέφτανε έξω το γήπεδο σαν τις μύγες. Ευτυχώς οι οπαδοί ήθελαν απλά να δει ο ένας τον άλλον. Και από κάτω οι αστυνομικοί έπαιναν φραπέ. Ή Φρέντο Εσπρέσο, δεν ξέρω τις προτιμήσεις τους. Ναι. Τώρα από εκεί και πέρα
ξαναλέω, είναι ένας τελικός πολύ μυστήριος, αλλά ο ΠΑΟΚ είναι υποχρεωμένος είτε με 10, είτε με 20, είτε με 50, όχι να αποδείξει κάτι, δεν έχει να αποδείξει τίποτα, μιλάει πορεία τα τελευταία δύο χρόνια, αλλά είναι υποχρεωμένος να εμφανιστεί όσο γίνεται καλύτερος. Είναι δεδομένο, Νίκο, ότι δεν μπορεί μια ομάδα η φετινή στην κατάσταση που είναι τώρα και στο χρονικό timing του τελικού να έχει την περσινή δίψα. Ναι, σωστά. Σωστά. Ας την έχει την περσινή δίψα στο 80%. Και πάλι είναι αρκετό για να κερδίσει την ΑΕΚ ακόμα και αν τελικώς γίνεται στο ΆΚΑ. Νομίζω ότι αυτή η ομάδα, έχω λίγο ένα ερωτηματικό για τον Βιερίνια που θα λείψει, γιατί όντως είναι πολύ σημαντικό σε αυτό το κομμάτι που θα πω. Αυτή η ομάδα η ίδια έχει μία σιγουριά όταν παίζει και την ίδια σιγουριά τη βγάζει και σε σένα που το βλέπεις το παιχνίδι. Ωραία, δηλαδή βλέπεις μία σιγουριά ότι ό,τι και να γίνει το μάτς θα το πάρει ο ΠΑΟΚ. Δηλαδή έχει αποκτήσει με τέτοια αυτοπεποίθηση μέσα από τις νίκες και τους τίτλους φυσικά, που τον έχει κάνει πολύ σίγουρο για αυτό. Απλά επειδή τώρα μιλάμε για ένα μάτς που κρίνεται τίτλος και είναι αυτό που είπες, ο τέλος της σεζόν, και προφανώς δεν μπορούν να είναι όλοι στα κόκκινα 11 Μαΐου, έχοντας κατακτήσει και το πρωτάθλημα, είναι λίγο ερωτηματικό το πώς θα βγει, ίσως και η ανωτερότητα που μπορεί να έχει ο ΠΑΟΚ, να βγει όπως πρέπει, όπως έχει βγει σε όλο το πρωτάθλημα. Τα παιδιά αυτά, Νίκο, είναι στα κόκκινα από τέλη Ιουλίου, δηλαδή μιλάμε για 10 μήνες. Έχει προηγηθεί η κατάκτηση του πρωταθλήματος που δεν γίνεται να μην έχει επηρεάσει τους παίκτες του Λουτσέσκου κατά 10-15%. Ναι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Υπάρχει κούραση, υπάρχουν οι απουσίες, αλλά ακόμα και έτσι ξαναλέω, αυτό που έχει φτιάξει ο Λουτσέσκου, και επειδή πολλά από τα παιδιά, όπως είναι ο Μπίσεσβα, ο Βαρέλα, ο Κρέσπο, ο Σάχο, ο Μπίσεσβαρ, έχουν βιώσει και τα περσινά, νομίζω θέλουν να δώσουν άλλη μια αγωνιστική σφαλιάρα στην ΑΕΚ, ναι, μέσα στο Ολυμπιακό στάδιο. Mm-hmm. Ο ΠΑΟΚ είναι μπροστά και στη μεγάλη πρόκληση να πάρει το πρώτο τάμπλ της ιστορίας του, που το 85 ουσιαστικά του το στέρισε ένας διαιτητής ανεκδίκητος που απέβαλε στο 10 τον Βασίλη Βασιλάκο. Υπάρχει το τελικό σε βίντεο, όσοι δεν το έχουν δει, μπορούν να καταλάβουν γιατί έχασε ο ΠΑΟΚ τον τάμπλ απέναντι από τη Λάρισα το 1985, και γιατί είχε προηγηθεί η κλοπή του Χρήστου Δημόπουλου με ευθύνη του Χρήστου Δημόπουλου, είχε αφήσει την αποστολή ενώ έφτασε στην Αθήνα και πήγε υπέγραψε στον Παναθηναϊκό και τον άφησε στην αποστολή στο σκότς, και κάπως έτσι ο ΠΑΟΚ έχασε από τη Λάρισα με βαρύ σκορ και έχασε την ευκαιρία να πανηγυρίσει τον τάμπλ από το 1985. Mm-hmm. Αυτή τη φορά δεν υπάρχουν αδύναμοι μεγαλομέτωχοι, δεν υπάρχουν ποδοσφαιριστές που είναι το όνειρό τους να παίξουν στον Ολυμπιακό, στην ΑΕΚ, στον Παναθηναϊκό, έχει αλλάξει η κατάσταση. Οπότε ο ΠΑΟΚ νομίζω έχει ό,τι χρειάζεται παρά τις απουσίες να πάρει το αύριο το τελικό. Εύκολα, δύσκολα, στην παράταση δεν το γνωρίζει κανένας. Εγώ αυτό που έχω να πω, Νίκο, ότι έχω μια έμπνευση και μια φωνή μέσα μου ότι ο Φερνάντο Βαρέλα μπορεί και να σκοράρει στο τελικό. Μας ενδιαφέρει αυτό, Στέργιο. Αυτό είναι ωραίο. Τα έχω, λέει ο Χρήστος Παυλίδης. Ναι. Εγώ λέω ότι ο Φερνάντο Βαρέλα δικαιούται όχι απλά να πετύχει γκολ, αλλά να πετύχει και καθοριστικό γκολ για το τελικό. Και μετά, όπως είχε γίνει πέρσι με το Μαλεζά, να πάρει ο Μπίσεσβα το μικρόφωνο και να πει πρόεδρε, να νεώνει και ο Βαρέλα και να τελειώσει και αυτό το θέμα που έχουμε ταλαιπωρηθεί και ένα χρόνο, έτσι. Κοίταξε, δεν νομίζω με τόσο ο Ιβάς Αφίδης να δώσει το μικρόφωνο στο Μπίσεσβα, γιατί αν έχει ναι, σωστά, δεν είναι. Ναι, να παραμείνουν όλοι. Ναι, ναι. Θα ξαναλάβει ο Μπίσεσβα. Πάντως η επιλογή του Βαρέλα να σκοράρει στο τελικό πληρώνει 15. Σοπαρέ. Εντάξει, anytime scorer, όχι πρώτος του τελευταίος, σε οποιοδήποτε σημείο του τελικού. Οπότε εγώ μια ψηλή, να σου πω την αλήθεια, έτσι για το καλό. Πολύ ενδιαφέρον. Νομίζω το δικαιούται ο Βαρέλα με αυτό που πέρασε πέρσι. Δηλαδή αυτά τα 10, 15, 20 δευτερόλεπτα μέχρι οι ποντικοκομίνιδες να αποφασίσουν να κυρώσουν τον γκολ. Mm-hmm. Νομίζω ότι και το κάρμα χρωστάει μια έτσι μεγάλη χαρά στο Φερνάντο Βαρέλα, ακόμα και σε άδειο γήπεδο. Ναι, ναι. Για να το κλείσουμε, δεν προβλέπεται εύκολος τελικός. Η ΑΕΚ νομίζω δουλεύει εδώ και ένα μήνα για το παιχνίδι αυτό. Ακριβώς. Είναι μέσα και το άδειο γήπεδο. Εγώ, Νίκο, δεν νομίζω ότι η ΑΕΚ θα είναι τόσο διψασμένη όσο πέρσι ο ΠΑΟΚ. Okay, υπάρχει, ναι, απλά είναι ότι φέτος ουσιαστικά η ΑΕΚ δεν κυνηγάει κάτι άλλο πέρα από το κύπελλο και νομίζω ότι έχει παραπάνω πίεση, φίλε, από τον ΠΑΟΚ. Η ΑΕΚ. Αυτό γιατί ξέρει ότι... Τρίτο σερί τελικός χαμένος και δεύτερο στην έδρα σου. Εντάξει. Κάτι γίνεται. Ότι υπάρχει και ενδόμηχος φόβος μέσα στο Χιμένεθ και στους παίκτες που είναι από πέρσι στην ομάδα. Ναι. Υπάρχει και φόβος, πώς να το κάνουμε. Γιατί ξέρει και ο Χιμένεθ και η παίκτες της ΑΕΚ
και ο κόσμος θα ξέρει, περισσότερο ο Χιμένεθ Κιπέτης, ότι μια ενδεχόμενη απώλεια του κυπέλου για τρίτη φορά, δεύτερη στο ΆΚΑ και πάλι από τον ΠΑΟΚ, θα σημάνει ένα πολύ δύσκολο καλοκαίρι. Για τον Χιμένεθ, για τον Δημήτρη Μελισανίδη, ναι, για τους παίκτες, για όλους. Και αν συμβεί αυτό, ναι, είμαστε έτοιμοι μετά να διαβάσουμε για, για το σκέπαστρο που μπαίνει στην Αγία Σοφιά, για τα καρεκλάκια που μπαίνουν σιγά σιγά, το drone βίντεο που δείχνει, ξέρω εγώ, πώς μπαίνουν και αυτά. Ναι. Δεν θα φτάσουν. Εντάξει, ρε παιδί μου, πλέον να είμαστε έτοιμοι να τα διαβάσουμε, κατά αυτό λέω. Αλλά εντάξει, η ΑΕΚ, ξαναλέω, νομίζω θα είναι καλή, θα είναι αποφασισμένη. Οπότε χρειάζεται το ΠΑΟΚ απλά να διαχειριστεί το παιχνίδι σωστά. Δεν ξέρω πώς θα επηρεάσει τους παίκτες το άδειο γήπεδο, αλλά τουλάχιστον ο ΠΑΟΚ πέρυσι 10 αγωνιστικές πέταξε χωρίς κόσμο, τα κατάφερε περίφημα. Ναι. Οπότε ακόμα πιο έμπειρος από αυτό, σε αυτό το πράγμα δεν υπάρχει, ναι, σωστά. Ναι. Και αυτό είναι, φίλε, ένα τέτοιο ένα μήνυμα για το τελικό. Δηλαδή, πιο έμπειρη ομάδα για κλεισμένο το θυρών τον ΠΑΟΚ δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει, όχι. Το κλεισμένο το θυρών την κάνει φαβορή. Αν το δει κανείς, δηλαδή, με βάση την παράδοση. Ναι, απλώς μπορεί να γύρει λίγο την ζυγαριά προς την ΑΕΚ το θέμα του Ολυμπιακού Σταδίου. Ναι, σωστά, σωστά. Όπως και σωστά. Το κάνουν. Γιατί ο ΠΑΟΚ τις 10 νίκες πέρσι σε 10 μάτς χωρίς κόσμο τις έκανε στη Τούμπα. Ναι. Δεν τις έκανε στο ΆΚΑ. Mm-hmm. Σωστά. Εντάξει, θα δούμε, εντάξει. Δεν, νομίζω οι προβλέψεις μπορεί να δούμε μάτς με πολλά γκολ. Το πιθανότερο είναι να δούμε ένα κλειστό παιχνίδι. Ο Σταύρος έχει αίσθηση για παράταση, θα συμφωνήσω μαζί του. Δηλαδή, εγώ κάπου στον γκολ είμαστε, νομίζω, Στέργιο. 1-0-0-1-1-1, κάπου εκεί νομίζω να πάμε. 1-0, Νίκο, με γκολ του Φερνάντο Βαρέλα. Αντίο. Να δικαιωθεί και το παιδί αυτό. Μάλιστα, μάλιστα. Για την περσινή κλοπή και όλα καλά. Αυτά, 6 και 4 θα συνδεθούμε, θα ακούσετε τον Λίμπερο τις δηλώσεις του Ράσμα Λουτσέσκου. Mm-hmm. 7 η ώρα είναι η προπόνηση της ομάδας στο Ολυμπιακό Στάδιο. Νωρίτερα είναι 3.30 όχι στο ΆΚΑ. Η συνέντευξη τύπου του Χιμένεθ και η προπόνηση της ΑΕΚ θα γίνει στα Σπάτα, στο αθλητικό κέντρο της. Ωραία. Θα είμαστε από νωρίς στο ΆΚΑ, οπότε θα ακούσουμε ζωντανά πολύ καιρό και τις δηλώσεις και οτιδήποτε συμβεί και τι θα γίνει στις προπονήσεις. Και νομίζω ότι επειδή θα υπάρχουν και άνθρωποι του ΠΑΟΚ σίγουρα, θα μπορούμε να πούμε λίγο κάτι περισσότερο για τις προσκλήσεις και για τα οτιδήποτε αφορούν το τελικό, έτσι πιο συγκεκριμένα. Ωραία, Στέργιο. Ωραία. Καλό ταξίδι να έχετε, να φτάσετε όλα καλά και θα είμαστε σε επαφή. Να είσαι καλά. Λοιπόν, αυτά από τον Στέργιο Αναστασιάδη σε μια πρώτη έτσι κουβέντα που κάναμε από τους απεσταλμένους του Λίμπορο και του ΠΑΟΚ 24 στον ενόψη του αυριανού τελικού. Μαζί μας στο ΠΑΟΚ 24 φυσικά είναι πάντα το Regency Casino. Από την ερχόμενη Παρασκευή ξεκινάει άλλη μία πολύ πολύ ωραία παράσταση στο Θέατρο Βεργίνα. Ο λαός τραγούδι θέλει, τα τραγούδια του μεγάλου Διονυσίου από τους γιους του, τον Άγγελο, τον Στέλιο και τον Διαμαντή. Από την ερχόμενη Παρασκευή μπορείτε να βρείτε εισιτήρια στο Ticket Services και στο Public και τηλεφωνικά στο 210-72-34-567. Μια πραγματικά πολύ πολύ ωραία παράσταση για όλους εσάς που αγαπάτε το λαϊκό τραγούδι. Στοίχημα.gr είναι μαζί μας, εκεί που καθημερινά έχετε τη δυνατότητα να βρείτε τις καλύτερες στοιχηματικές επιλογές, μια πολύ μεγάλη γκάμα, οι καλύτερες αποδόσεις που κυκλοφορούν στην αγορά. Όπου και αν είστε στο τάμπλετ, στο κινητό σας, έχετε την εφαρμογή της Στοίχημα και από εκεί μπορείτε να παίξετε ό,τι μπορείτε να φανταστείτε σε ποδόσφαιρο, σε μπάσκετ, σε τένις, οποιοδήποτε άθλημα, στο καζίνο της Στοίχημα, το οποίο έχει πάρα πολλές επιλογές. Στο www.anadomopavlaanakenisi.gr για εσάς που ψάχνετε για ανακαίνιση του σπιτιού σας, ακόμα και όλου του σπιτιού, ξεχωριστών δωματίων, όλα αυτά από την Αναδομό, κουζίνα, μπάνιο, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, www.anadomopavlaanakenisi.gr και με τα καινούργια γραφεία εκεί προς τον Φίνικα. Φτύκας είναι μαζί μας, με προϊόντα από τους μεγαλύτερους ισπανικούς και ιταλικούς οίκους, πλακάκια και είδη υγιεινής από το Φτύκα 23-10-905-503 στην Απόνος 37-39 στην Κάδο Τούμπα. Data Labs μαζί μας επίσης, το κέντρο διαβίου μάθησης της Data Labs, σεμινάρια μπαρίστα, σεμινάρια στα τουριστικά, σεμινάρια στην πληροφορική, 23-10-22-29-62 το τηλέφωνο, datalabs.edu.gr,
στην Εθνική Αμήνη 14α. Πάμε λοιπόν στο διάλειμμα και επιστρέφουμε για τη δεύτερη ώρα, συνεχίζοντας να μιλάμε για τον τελικό κυπέλου αύριο. Εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε δεύτερη ώρα. Πάω 24, εναλλακτικό Πάω 24. Νίκος Μοσκοβίτης πίσω από το μικρόφωνο μέχρι και τις 2. Με όλους τους συναδέλφους στα τηλέφωνα εν ώψη του αυριανού τελικού. Ο οποίος είναι στο προσκήνιο, όπως καταλαβαίνετε. Είναι αυτός ο οποίος απασχολεί ένα παραπάνω. Όλη την εβδομάδα απασχολεί. Απλά πλησιάζοντας πια στο τελικό, όλο το ενδιαφέρον στρέφεται εκεί. Δεύτερη ώρα μαζί μας η Naxos. Εκεί που μπορείτε να πάτε, ειδικά για αυτές τις ημέρες που έχει και εκπτώσεις και να βρείτε ό,τι καλύτερο κυκλοφορεί σε παπούτσι. Στο κέντρο, στην πλατεία Αγίας Σοφίας και στο Μετέρα Κόσμος και με τα στόκ της ΝΑΚ, τα οποία είναι σε κάθε γωνία της πόλης. Ό,τι καλύτερο κυκλοφορεί σε παπούτσι το έχει η ΝΑΚ Σουζ. Το Μπαρντών Καφέ Μπαρ επίσης είναι μαζί μας. Το νέο στέκει στον Εύωσμο, το οποίο θα γίνει συνήθεια. Στην Μεταλλείων Ταύρου 4 στον Εύωσμο, δίπλα στο πεζόδρομο. Μπαρντών Καφέ Μπαρ με ανεβασμένους ρυθμούς και διασκέδαση. Όλη μέρα είναι μαζί μας. Αγάπη Γαβριλίδου, καλή μου φίλη και συνάδελφε, τι κάνεις? Φίλη και συνάδελφε, καλησπέρα. Και εσύ στον δρόμο? Εγώ στον δρόμο. Εσύ πού? Τον άλλο το βγάλαμε κατά 104 χιλιόμετρα από τη Λαμία. Εγώ θα ρω, πλησιάζω. Α, 65 χιλιόμετρα για αυτή. Θα ρω, πλησιάζουμε. Δηλαδή δεν έχεις προσανατολιστεί, ρε παιδί μου? Εγώ δεν έχω προσανατολισμό για κανένα λόγο. Έχεις και εσύ αυτό το θέμα του προσανατολισμού? Το έχει πολλοί κόσμος όταν ταξιδεύει. Δεν ξέρω τι είναι, αλήθεια σου λέω, άμα δεν δω ταμπέλα. Και ταμπέλα δηλαδή να δω, και τα 5.000 δεν μπορώ να καταλάβω εγώ αν είναι κοντά ή μακριά. Ναι, οκ. Okay. Το καλό είναι ότι σιδηροδικά υπάρχει, υπάρχει και κόσμο. Υπάρχει κόσμο που οδηγάει και έχει θέμα προσανατολισμού. Ο συνάδελφος δεν έχει κανένα τέτοιο θέμα, είναι εκπληκτικό στο ταξίδι, ειλικρινά. Και γουρλίστα από εγώ. Όταν οδηγάει αυτό, όταν πηγαίνουμε με κάτι αεροπλάνα και τέτοια, εκεί είναι το θέμα. Όταν το οδηγάει αυτό, είναι πολύ καλό. Όχι, ρε, εδώ στο Λονδίνο μα έφυγε. Όλο το μετρό, όλε οι γραμμέ. Ναι, ρε, είναι πολύ ταξιδεμένο. Αυτοί όλοι που ήταν στα κολέγια μικροί, να ξέρει, και είχαν λεφτά από παλιά, έτσι κάνουν. Έχουν μάθει από μικροί, κατάλαβε. Άντε, είχαμε αυτή που πέτρα πριν και κατάλαβα λίγο τι είπα. Μόνο εσύ δεν μα έχει λαϊκό παιδί ενώ πήγε σε κολέγιο, δεν ξέρω τι γίνεται. Εγώ είμαι, προσαρμόζομαι. Χαμελέον είσαι. Μάλιστα. Ωραία, ωραία. Τι γίνεται, Νίκο? Ο συνάδελφο που είναι στο αυτοκίνητο μαζί σου έχει ζήσει την πολύ ωραία εμπειρία του τελικού με παιδάκια, τώρα θα ζήσει και την εμπειρία με άδειο γήπεδο. Υπέροχα. Ωραία. Γενικά, ναι, από τελικού ο Ηλίας φέτος έχει καλή παράδοση. Ναι, ναι. Έτσι, πολύ ζωντανό αγώνα. Ναι. Παιδάκια, τέτοια άδεια γήπεδα. Ωραία. Ναι. Νομίζω το άδειο γήπεδο είναι πιο ξενέρωτο από τα παιδάκια. Πιστεύω. Ειδικά το άδειο ΑΚΑ που είναι τώρα ένα χανές γήπεδο, τι ατμόσφαιρα να έχει. Με 100-500 άτομα. Το χαλί. Ναι, λοιπόν. Ειδικά και άδειο το ΆΚΑ. Το ΆΚΑ δηλαδή και να είχε πέσει και δεν μπορούσε να γεμίσει, ρε παιδί μου, έτσι κι αλλιώς. Τι να κάνουμε. Πόσο μάλλον τώρα που θα είναι εντελώς άδειο, πιστεύω θα είναι μια πολύ ωραία εμπειρία για όλους που θα είστε εκεί. Δηλαδή, πολύ ευχάριστη. Πολύ ευχάριστη. Είναι, άμα θυμηθούμε τα περσινά στούπα, τα σερή και κλεισμένων που ήταν και στούπα και πάλι ήταν δύσκολα, σκέφτο το ΆΚΑ πώς θα είναι. Λέγαμε με το Στέργιο πριν ότι το συγκεκριμένο κομμάτι που έχει να κάνει με το κλεισμένο των θυρών είναι υπέρ του ΠΑΟΚ γιατί είναι πιο έμπειρη ομάδα. Δηλαδή τον κάνει φαβορή. Ναι, είναι θετικό μας. Το έχουμε ζήσει τα τελευταία χρόνια πολύ. Πέρυσι ειδικά βγάλαμε πόσα παιχνίδια με χωρίς κόσμο. Οπότε ναι, είναι κάτι που δεν σε ξενίζει και πάρα πολύ αν είσαι ΠΑΟΚ. Ναι, σωστά. Δεν λες, ας πούμε, όπα, πώς γίνεται αυτό. Αυτή η ομάδα το έχει ζήσει. Ναι. Οπότε εντάξει. Θα είναι κάτι ακόμα και αυτό. Μάλιστα. Αγάπη, επειδή είσαι λίγο υπεύθυνη επί του αγωνιστικού, ρε παιδί μου. Λίγο μετρημένα δεν είναι λίγο τα κουκιά για αύριο? Δεν περιμένουμε πολλές αλλαγές. Μετρημένα, αλλά έχουμε κάποια διλήμματα μικρά. Δηλαδή? Κρατάμε δηλαδή μια επιφύλαξη. Ένα, ας πούμε, εκεί στο κέντρο δίπλα του Μπέρα παίζεται λίγο η θέση της Αγωφκάνιας. Ναι, οκ. Okay. Στα δεξιά παίζεται λίγο ο Ζαπαλιμιός, που νομίζω είναι Λιμιός. Ναι. Και γιατί τακτικά είναι και καλύτερη από ότι ο Ζαμπά και επειδή ο Ζαμπά δεν είναι σε καθόλου καλό momentum και δεν ξέρω πώς μπορεί να πάει στο μάτι. Ελπίζω να θα δει ένα καλό Ζαμπά. Ο Ζαμπά είναι η αλήθεια ότι εδώ και κανένα ένα-ενάμιση από τη διακοπή, μήνες. Από τη διακοπή και μετά, ναι. Και εκείνο το περίφημο ταξίδι στην Πορτογαλία έχει στείλει κάποιον ξάδερφο, κάποιον αδερφό, δεν ξέρω, δεν είναι αυτό. Από την άλλη όμως, μπορεί και να αξίζει λίγο το ρίσκο ρε παιδί με τον Ζαμπά γιατί ξέρει ότι άμα είναι σε μέρα όμως. Όχι, δεν μπορεί να το ρισκάρει τελικό. Αν θα μου πει τελικό, τι ρίσκο να πάρει τώρα εδώ, ναι, σωστά. Όχι, όχι. Για αλλαγή είναι, αλλά σήμερα θα πήγαινα με Λιμιό.
Mm-hmm. Και όπως επίσης θα πήγαινα με Κάνια Ολιβέρα στο κέντρο. Γιατί φάνηκε στο Κάνια, ναι. Απ' την άλλη όμως ο Σάκο Χρυσή το πάει τόσο καλά το τελευταίο διάστημα. Και έχει δείξει ότι αξίζει να παίξει. Πώς τον αφήνει αυτό. Η ΑΕΚ εκεί έχει λίγο πιο μπροστά το Μάνταλο, οκ. Okay. Ναι. Και έχει. Ποιο άλλο λίγο βοήθαμε σε παρακαλώ και στο κέντρο. Απέναντι λίγο για να τα βάλω κάτω. Για να σκεφτώ. Το κέντρο. Τι θα βάλει. Τι θα βάλει εσύ. Δηλαδή πες ότι η δουλειά τους ας πούμε, θα είναι κυρίως ο Μάνταλος, ο Μπαγκαστάς λίγο πιο προς τα δε παίζει ή πλάγια τραβιέται συνήθως. Ο Μπαγκαστάς μπορεί να παίξει καν βασικά. Μπορεί και να παίξει καν βασικός ο Μπαγκαστάτας. Ναι, αυτό για αυτές τις μέρες. Δεν ξέρεις τι γίνεται. Ο καλός Σάχοφ είναι πάρα πολύ χρήσιμος. Δηλαδή κάνει πάρα πολλά πράγματα μες στο γήπεδο. Κοίτα, επειδή πάμε για μεσοσυντικά, Ζάδα, Λιμνιό, Πέλκα, Σουμπέκα, Αστερά, Βίσες, Βαρκιακό, Κορυφή. Ναι. Σημαίνει ότι ειδικά ο Πέλκας έχει πάρα πολλά τρεξίματα. Δηλαδή, θα έρθει την Κυριακή του μέρα για να μην του βγει τίποτα δημιουργικά. Θα τρέξει και θα κυνηγήσει και θα έχει χιλιόμετρα. Ναι. Νομίζω ότι σε παίρνει να πας με Ολιβέιρα Σάκο στο κέντρο. Ναι, δεν είναι να πεις ότι είσαι εκτεθειμένος, ρε παιδί μου. Δηλαδή, οκ. Okay. Έχει το παίκ που έχει τρεξίματα, δηλαδή. Ναι, ναι. Αλλά επειδή δοκιμάζω και τις φορές και αλλάξαν πολλές φορές Σάκο στην Πάνια, δεν το λες και σίγουρο. Ναι. Στην άμυνα που γράφεται και λέγεται τις τελευταίες μέρες ότι υπάρχει αριθμητική αριστερά, δεν νομίζω ότι είναι θέμα και ο Γιαννούλης δεν είναι κανονικά. Ναι, ναι. Δηλαδή ήταν το στρες που παρέλα Γιαννούλης, υπήρχε ενδεχόμενο να πούμε ακόμα και Τόσκα και θέση του Γιαννούλη, υπήρχε ενδεχόμενο που ήθελε τον Κρέσπο να πηγαίνει και έγκασο στο κέντρο της άμυνας, αλλά δεν νομίζω. Όχι, όχι, άστο, καλύτερα, άστο. Κρέσπο Βαρέλα στο τελικό. Ναι, να αλλάξει το πράγμα, οπότε ο Γιαννούλης κανονικά στα αριστερά, δεξιά μάθος. Κανονικά στην τετράδα. Γιαννούλης με μάσκα ή όχι. Μπορεί να πλησιαστεί καν. Δηλαδή, ναι. Χθες τον είδαμε όλα την κούπα για την προπόνηση, ήταν σε καλή κατάσταση. Mm-hmm. Δεν είχε κάποιο θέμα. Τώρα στο παιχνίδι για σιγουριά, ενδεχομένως, ναι, θα είναι εκείνη η τριβόητη μάσκα στον Παναθηναϊκό Σπάου που έλεγε ο Σπίκερ. Ναι, ότι είναι μια ειδική μάσκα που παρήγγειλε ο Παναθηναϊκός, πολύ ακριβή. Ω, βέβαια, που το είχαμε διαβάσει εκείνη τη μάσκα, πω ότι είχαμε διαβάσει. Ο Ιησού αποφορούσε. Ναι. Μπορεί να τα πούμε εκείνη τη μάσκα. Πρέπει να είχαμε δει τουλάχιστον 15 διαφορετικά ρεπορτάζ για το τέτοιο, για τη μάσκα του Ιησού. Ναι. Πεντάδοση εκεί, αυτή η ειδική μάσκα, η ειδική παραγγελία. Ναι. Μπορεί να μας δώσουν και μάσκα, ξέρω. Μάλιστα. Όχι, κοίταξε, η διαδικασία αυτή τώρα πέρα από την πλάκα, όταν έχει να κάνει για αυτή τη μάσκα, δεν είναι και ό,τι πιο εύκολο. Γιατί πρέπει τώρα σκέψου να παίζεις, σκέψου να φοράς αυτό το πράγμα εκεί που κάθεσαι. Σε ενοχλεί. Πόσο μάλλον να παίζεις. Έτσι. Ο Πέλκας είχε πει πέρυσι. Ναι, ναι. Μπορούσε να δει, δεν μπορούσε να πάρει ξανά. Μα πρέπει να φτιαχτεί έτσι ώστε να σε ενοχλεί όσο δυνατόν λιγότερο, γιατί σε ενοχλεί είναι δεδομένο, δεν αλλάζει αυτό. Ναι, απλά ναι, πρέπει να σε ενοχλεί το δυνατόν λιγότερο. Έλεγε ότι ήταν σαν να τον ζαλίζει κάπως. Ναι. Ήταν βάρος. Ναι. Αλλά δεν ξέρω, χθες ήταν καλό ο Γιαννούλης. Δεν ξέρω τώρα αν στον αγώνα θα χρειαστεί να την φορέσει που είναι αλήθεια. Ναι. Μάλιστα. Περιμένεις και εσύ, αγάπη, ένα παιχνίδι το οποίο πιθανότατα θα πάει στο γκολ. Δηλαδή. Ναι, και επειδή. Να μην είναι πολύ ανοιχτό παιχνίδι, να πάει λίγο στην κλωτσιά, λίγο στο στημένη μπάλα, κάπως έτσι δηλαδή. Και επειδή είχα βαθεί ο Σταύρος Πόλης για τις τελευταίες μέρες να μιλάει για ενδεχόμενο παράταση, λίγο έχει πει το καλό. Δεν το θέλουμε αυτό. Λέω δεν εγώ. Το θέλουμε. Ναι. Δεν είναι ευχάριστο, πιστεύω. Όχι. Για κανένα. Για κανένα δεν είναι. Οι παίχτες θα κουραστούν. Όχι, δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Το θέλουμε, αλλά ναι, και εγώ θεωρώ ότι είναι ένα κλειστό παιχνίδι. Ναι. Μάλιστα. Γιατί και από την άκρη μου γίνεται, σε δύο μέρες έχει δοκιμάσει ένα συγκεκριμένο σχήμα, αλλά περιμένω να γίνουν εξήγηση στην άλλη. Καλά, κοίταξε, έτσι κι αλλιώς το Χιμένεθ πλέον το ξέρουμε. Έτσι. Και ειδικά που έχει αναλάβει την ΑΕΚ φέτος στα μέσα της σεζόν. Εντάξει, λογική λέει ότι κυρίως θα περιμένει, θα το πάει πιο πολύ πάθος ένταση και αν του κάτσει να προηγηθεί θα του πάει καλά. Αν όχι, δεν ξέρω κατά πόσο έχει εναλλακτικές για να γυρίσει μια κατάσταση. Τουλάχιστον αυτό λέει θεωρία, έτσι, γιατί πάντα μέσα στο γήπεδο δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Μιλάμε πάντα θεωρητικά. Κοινός μας γνωστός στο social media έχει παίξει ήδη πρώτο σπόρο ερμήθημα, δεύτερο τελευταίο σπόρο ερμήθηκε. Μάλιστα. Έχει αυτό. Δύο γκολ θα βάλει πάω δηλαδή. Ή τουλάχιστον, θα βάλει τουλάχιστον δύο μάλλον, συγγνώμη. Ναι. Το δίδυμο του πόλου. Ναι. Ο Στέργιος όμως έχει Βαρέλα στο 15. Anytime scorer. Στο 15, όχι στο 15 λεπτό, στο 15 απόδοση. Ναι.
Δεν ξέρω, γιατί είναι από το φτιαχτό με το παρέλα και το Μαωρίσι έχει αυτό το πάρμα από αυτού. Με, δηλαδή, με αυτή τη λογική λειτουργεί ο συνάδελφος. Έχει φύγει αυτό. Τώρα πάμε στο επόμενο. Και επίσης να σου πω λίγο κάτι. Αν σκεφτείς ότι ο Πάκ βάζει πολλά γκολ από στημένες μπάλες. Είναι λάθος το 15 ναι. Αγάπη θεωρώ εγώ. Και ο Βαρέλα δεν είναι παιδί που... Μπορείς να δεις μια απευθείας εκτέλεση η Ολιβέρα. Ναι. Ποκάρι προχθές. Mm-hmm. Που το είχαμε. Και το ένα στη Ξάνθη. Τον είχαμε. Ναι. Τον είχαμε και είχαμε το γιατί πας το κάρι ρε φίλε δηλαδή. Σε εμάς πάνω. Εγώ πάντως λέω ότι αν δούμε κατά αλλαγή Πέντρο Ενρίκε, κατευθείαν όπως είχε γίνει τότε πριν από μερικά μάτια το Σιντέρκη με το κουμπί και το βάλαμε και το έβαλε, άμα δούμε αλλαγή Ενρίκε, εγώ θα το κάνω. Μάλιστα. Εντάξει, οκ. Okay. Γιατί θα τους πάνε πολλά πράγματα έτσι, δεν ξέρω. Γίνεται. Ναι. Κρατάμε και τη δική σου τη σημείωση. Θα κάνουμε ένα ξεσκαρτάρισμα, ωραία. Δηλαδή, μέχρι στιγμής έχω anytime από Βαρέλα. Με Κόλκα δεν έχω μιλήσει ακόμα, αλλά κρατάω αυτό που έχει πει για την παράταση που το έχει πει τις προηγούμενες ημέρες. Και από σένα έχω τον Ενρίκε να κρατήσω, αλλά εκεί πρέπει να περιμένω λάθος. Ολιβέρα και εναλλακτική Ενρίκε στην πορεία. Ναι. Μάλιστα. Ωραία. Τι σου πω και ένα Πέλκα, γιατί έχει ακούσει τα πάντα και θα στείλει ένα Πέλκα. Καλά είναι, εγώ μια χαρά τον βλέπω. Λίγο τύχη θέλει. Λίγο τύχη θέλει. Καπράλος είναι υπέρ γκολ Μπέλκα. Δεν πάω ξέρω, θα πάω στα παραλίγα τώρα. Εντάξει, τι θα λέει. Ναι, μαζί σας είμαι για τον Μπέλκα. Θέλει λίγο τύχη. Οπότε κράτα Μπέλκα Ολιβέρα. Μάλιστα, ωραία. Γεμάτος λέει Καπράλος. Δεν έχει ωράριο μάτς τελικό λέει. Α, και αυτό που λες έχει και λογική πρασιμένα. Για και θα γεμάτος. Ενέρεση. Γενικά οι αμυντικοί του ΠΑΟΚ σκοράρουν γιατί παίζει και πολύ από το παίζει γκολ αποστημένο. Οπότε έλα, να φοβείτε, έχουμε βρει 10 διαφορετικούς σκόρερ σε 2 λεπτά. Κανένας δεν θα βάλει στο τέλος, θα μείνει κανένα 0-0 και θα πάμε παράδοση και ευχαριστώ πολύ. Γεια σας κύριε. Αγάπη, πες μας λίγο για το πρόγραμμα σήμερα και τι περιμένουμε να ακούσουμε πάνω κάτω. Κοίτα, 3:30 είναι η συνέντευξη τύπου του ΤΑΕΚ και μετά η προπόνηση στο αθλητικό κέντρο του ΤΑΕΚ, όχι στο ΆΚΑ, στα Σπάτα. Και μετά ο ΠΑΟΚ μιλάει στις 6 ώρα το κορασμάλου θέσμου και στις 7 είναι η προπόνηση στο ΆΚΑ. Μαζί με τον Λουθές που θα είναι ο Πέλκα, μαζί με τον Σιμέρες νομίζω θα είναι ο Μάνταλος. Μάλιστα, οι δύο αρχηγοί δηλαδή. Okay. Ναι, δεν είναι μαζί στις 6. Θα είναι και το κύπελο στην έντευξη τύπου αγάπη του ΠΑΟΚ, λογικά θα είναι. Λογικά δεν θα είναι, ναι. Θα είναι και στις 2. Εντάξει, δεν είναι ανάγκη να... Απλά είχαμε συνηθίσει να είναι μαζί. Αλλά πέρσι και φέτος δεν είναι. Για ευνόητους λόγους. Δεν υπάρχει συνάντηση. Ναι, σωστά. Σωστά. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Θα προλάβεις να κάνεις κάτι σήμερα ή ό,τι είναι να γίνει θα γίνει το βράδυ που είσαι γνωστό party animal. Δεν θα γίνει τίποτα το βράδυ. Είμαι σίγουρος. Είμαι σίγουρος. Θα προλαβηθεί άλλο πρόγραμμα. Μάλιστα. Ωραία. Πολύ ωραία αγάπη Γαβριλή. Να είσαι καλά. Αυτά. Να φτάσετε καλά και θα σας ακούσουμε στην πορεία. Μέσα σε δεύξη, προπονήσεις και όλα αυτά από εκεί. Ωραία, να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Λοιπόν, αυτά και από την αγάπη Γαβριλίδου και οι δύο συνάδελφοι και ο Ηλίας Καπράλος μαζί. Στον δρόμο για την Αθήνα, φτάνουν και αυτοί εκεί σήμερα. Είπαμε οι περισσότεροι, όσοι μπορούν να πάνε, έτσι, γιατί μην ξεχνάμε το κυκλισμένο των θυρών, κινούνται σήμερα σε δεύξη τύπου, προπονήσεις. Πήραν και από την αγάπη λίγο ρεπορτάζ που έχει να κάνει με το πιο αγωνιστικό. Με το τι περιμένουμε να δούμε από τον ΠΑΟΚ αύριο, αλλά είπαμε ότι τα όποια ερωτηματικά είναι μικρά και έχει μια λογική στα ερωτηματικά η απάντηση του να είναι στα δεξιά ο Λιμιός ή να είναι δίπλα στον Ολιβέρα, ξέρω εγώ, Σάχοφ ή να είναι στα αριστερά ο Γιαννούλης. Αυτές οι θέσεις είναι που μπορεί να παίζονται εν ώψη του αυριανού τελικού. Και θέλω να δούμε λίγο και από την ΑΕΚ το πώς θα παραταχθεί, αν και εκεί νομίζω ότι είναι ξεκάθαρα πάνω κάτω τα πράγματα όσον αφορά ενδεκάδα, όσον αφορά τις επιλογές του Χιμένεθ, που και αυτός λειτουργεί με συγκεκριμένη, όχι ενδεκάδα, τόσο πάνω με συγκεκριμένη, έτσι, ένα συγκεκριμένο γκρουπ παιχτών το οποίο επιλέγει στα περισσότερα παιχνίδια. Ο Μπάρκας, από ό,τι βλέπω, αναμένεται κάτω από τα δοκάρια. Δεξιά ο Μπακάκης, αριστερά ο Χουλτ, οι δύο κεντρικοί αμυντικοί, Τσιγκρίσκι και Οικονόμου. Δυνατοί και οι δύο, όχι γρήγοροι. Νομίζω ότι ο Άκπομ θα έχει πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτό το παιχνίδι με τους δύο συγκεκριμένους κεντρικούς αμυντικούς.
Ο Σιμόες μαζί με τον Γαλανόπουλο και τον Κρίστισιτς παίζουν για τις δύο θέσεις στον άξονα. Ο Μάνταλος μπροστά τους. Και από εκεί και μετά ο Πόνσε είναι σίγουρος. Πιθανόν δεξιά ο Μπακασέτας παίζει με τον Μπογιέ για εκεί. Και ο Λιβάγια πίσω ουσιαστικά από τον επιθετικό, με τον Μάνταλο να έχει ένα πιο ελεύθερο ρόλο, ας το πούμε πιο πλάγια στα αριστερά. Αλλά ο Μάνταλος με τον Λιβάγια πολλές φορές έτσι έχουν ένα πολύ ελεύθερο ρόλο. Κάπως έτσι να μένει να είναι η ενδεκάδα της ΑΕΚ. Παίζει μια θέση ανάμεσα σε Σιμόες, Γαλανόπουλο και Κρίστισιτς για τον άξονα. Παίζει μια θέση στα πλάγια ανάμεσα σε Μπακασέτα και Μπογιέ, με πιο πιθανό να φαίνεται να είναι. Πιο πιθανή μάλλον να φαίνεται να είναι η επιλογή του Τάσου Μπακασέτα. Θα τα δούμε όλα αυτά. Θα ακούσουμε αργότερα και τον προπονητή της ΑΕΚ. Όπως και το κάνουμε πάντα, υπάρχει ενδιαφέρον σε όλα όσα λέγονται από τους προπονητές. Το Βεργίνα Θέατρο είναι φυσικά μαζί μας, του Ρίτζες και Καζίνο. Το Βεργίνα Θέατρο, το οποίο όπως έχετε καταλάβει όλη τη σεζόν την οποία διανύουμε, έχει κάποιες πραγματικά πολύ ωραίες και ενδιαφέρουσες παραστάσεις. Αυτή η οποία έρχεται τώρα, ειδικά για εσάς που αγαπάτε λίγο παραπάνω το λαϊκό τραγούδι, νομίζω ότι έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Οι τρεις γη του Στράτου Διονυσίου, Άγγελος, ο Θεός και ο Διαμαντής, στα τραγούδια του Στράτου Διονυσίου. Ο Λαός Τραγούδι Θέλει λέγεται η παράσταση. Ένα μεγάλο αφιέρωμα στον αξεπέραστο Στράτο Διονυσίου από την ερχόμενη Παρασκευή, 17-18, Παρασκευή και Σάββατο, 17-18, 24-25, 7-8 και 14-15 Ιουνίου στις 10 παρατέταρτο. Η τιμή είναι από τα 15 ευρώ με ένα ποτό. Πληροφορίες 2310-491-234. Μπορείτε να κλείσετε εισιτήρια σε διαδικτυακά όλο το 24ωρο από το Ticket Services, από το tickets.public.gr, και φυσικά να πάρετε τα εισιτήρια σας και από τα καταστήματα Public. Λοιπόν, αυτά και από την Αγάπη Γαβριλίδου, αυτά και όσον αφορά λίγο το ρεπορτάζ της ΑΕΚ, στη λογική του πώς αναμένεται να αγωνιστεί στον αυριανό τελικό. Πάμε και στο τελευταίο διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε λίγο να δω αν θα βρεθεί ο Σταύρος, να έχουμε και μια δική του άποψη, γιατί ο Σταύρος ήταν με το αεροπλάνο, ήταν στην πτήση. Και λίγο να προλάβουμε να πούμε και πέντε πράγματα για το βόλεϊ, γιατί χθες ολοκληρώθηκαν οι τελικοί με την νίκη του Ολυμπιακού 3-0. Ο ΠΑΟΚ δεν τα κατάφερε. Νομίζω ότι φάνηκε σε αυτή τη σειρά ότι ο Ολυμπιακός δεν ξέρω αν ήταν καλύτερος, μάλλον ήταν πιο έτοιμος για να κερδίσει αυτά τα παιχνίδια. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε. Τελευταίο κομμάτι της εκπομπής. ΠΑΟΚ 24 σήμερα εναλλακτικά, καθώς σχεδόν όλο το επιτελείο είναι είτε στο δρόμο είτε έχει φτάσει στην Αθήνα. Κάπως που δεν πήγε από το δρόμο, έχει φτάσει ήδη στην Αθήνα. Σταύρος Κόλκας λέγεται, δεν μπορούσε να πάει με αυτοκίνητο. Ένα Σταύρος Κόλκας μας περιμένει εδώ. Μαζεμένους έχω ακούσει όλους, Σταύρο, μέχρι τώρα. Λίγο μαγκωμένοι είναι ενώπιση τελικού. Δεν ξέρω τι γίνεται. Καλά είσαι? Εντάξει, είναι η γραμμή καλά. Είμαι ειδικό. Εγώ έφτασα, βέβαια. Δεν είμαι αργός. Ναι. Είναι η γραμμή που ακολουθεί το κονσόλ σου. Δεν βγάζουμε γλώσσα από τα παιχνίδια. Είναι απλά τα πράγματα. Ναι. Ναι. Okay. Αυτή είναι η πολιτική. Έτσι είναι μπάλα. Ξέρεις τι, δεν νομίζω ότι είναι θέμα πολιτικής. Μαγκωμένους τους άκουσα. Δηλαδή είναι όντως λίγο σφιχτή, κατάλαβες. Όχι ότι το παίζουμε σφιχτή. Ναι, τέλος πάντων, μπορεί, εγώ δεν είμαι. Α, οκ, okay, εντάξει, αυτό ήθελα. Ναι. Αυτό ήθελα. Εγώ θεωρώ ότι εντάξει, είναι ένα παιχνίδι στα ίσα, σε ένα γήπεδο που έχει ιδιομορφία. Υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν τα έχουμε ξαναδεί, όπως είναι το VAR, το οποίο έχει αλλάξει το ποδόσφαιρο και θα το ζήσουμε για πρώτη φορά. Ναι. Ναι, μπορεί να κρίνει, δηλαδή αν έχεις μάθει να τραβάς σε κάθε corner, δηλαδή δεν πρέπει να τραβάς. Ναι, σωστά. Δηλαδή, σωστά. Ναι, υπάρχουν κάποια θεματάκια τα οποία θα πρέπει να είσαι προσεκτικός. Γενικά δεν είμαι μαγκωμένος. Εγώ θεωρώ ότι υπάρχουν πιο πειθαρχημένη ομάδα. Θεωρώ ότι η πίεση είναι πάνω στην ΑΕΚ, η οποία... Αυτό είπα εγώ πριν. Ναι. Ναι, ψάχνει την ανάσταση, την αγωνιστική μετά από μια κάκιστη σεζόν για αυτήν. Αλλά γνωρίζοντας και η ίδια πως δεν έχει μεγάλες δυνατότητες. Εντάξει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Να γνωρίζεις ότι δεν μπορείς και πολλά. Ωραία, σίγουρα θα πάει το παιχνίδι στη δύναμη, αλλά και εκεί
με ξένο διαιτητή, δεν ξέρω κατά πόσο μεγάλη στη δύναμη. Πρόσφατα ο Τσβάιερ απέβαλε δύο παίκτες στον Ντόρτμουντ και τον Τσάλκε για χτυπήματα. Mm-hmm. Σε παιχνίδι που έκρινε τίτλο, δεν ήταν σε, ναι, σε κάποιο παιχνίδι να είχαμε να λέγαμε. Εντάξει, ο Πάοκ αυτό που έχει να αντιμετωπίσει είναι δύο πράγματα. Το να μην παρουσιαστεί άδειος μετά την κατάγνωση του πρωταθλήματος και τις απουσίες του Μαουρίτσιου και του Βιερίδια. Mm-hmm. Αυτά είναι τα θέματα. Ναι. Εγώ θεωρώ ότι υπάρχουν άλλοι παίκτες που θα βγουν μπροστά. Ξέρω ότι η ΑΕΚ δουλεύει πάρα πολύ το 3-5-2 γιατί φοβάται. Δεν θέλει να παίξει ανοιχτά. Θέλει ένα παιχνίδι που θα επιδιώξει αρκετή γιώμα για να πάρει τις δεύτερες μπάλες και πιστεύω ότι αν υπάρχουν συγκεντρωμένος θα το ελέγξει. Αυτή είναι η γενική εικόνα που έχω για το παιχνίδι. Ναι. Αυτό το κομμάτι, ρε φίλε, με το κυκλισμένο των θυρών τώρα δεν είναι λίγο... Είναι λίγο ερωτηματικό το πώς θα υπάρχει. Γιατί μιλάμε για τελικό, έτσι. Δηλαδή, ο Πάοκ. Ναι. Αυτό λέγαμε πριν και με το Στέργιο, ότι είναι πολύ έμπειρο η κλεισμένη των θυρών. Αλλά εδώ μιλάμε για ένα τελικό, είναι κάτι τελώς διαφορετικό. Ναι, η ΑΕΚ έχει παίξει τελικό και κλεισμένο και τον πήρε. Ναι. Ναι. Εντάξει, εμείς έχουμε παίξει καμιά βδομή τα παιχνίδια και κλεισμένο. Έχουμε το know-how. Ναι, πιο έμπειρη ομάδα αυτό δεν υπάρχει. Όντως. Ναι. Απλά τώρα, επειδή έτσι... μιλάμε για τελικό, είναι λίγο. Φαίνεται μάλλον λίγο διαφορετικό τα δεδομένα. Πριν το εντάξει, κοίτα να δεις τώρα. Εγώ θεωρώ ότι ένα από τα δυνατά κομμάτια που πάω του Λουτσέσκου είναι η πνευματική προετοιμασία ενός αγώνα. Ναι. Εντάξει. Mm-hmm. Αλλά δεν έχω κάποιον φόβο ότι η ομάδα δεν θα είναι σωστά προετοιμασμένη. Ναι. Μετά είναι λεπτομέρειες, Νίκο. Δηλαδή, τι να σου πω τώρα. Στα αποκλωτσιά, κοροϊδίστικο φάουλ που μπορείς να δώσεις, ένα κάτι τέλος πάντων, μπορεί να αλλάξει τη μορφή του αγώνα. Ναι, ναι, σωστά. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Είναι ένας τελικός, είναι λεπτομέρειες. Mm-hmm. Εγώ θεωρώ και στις μέρες μπάλες είμαστε καλύτεροι, και αμυντικά είμαστε καλύτεροι, και στη μεσαία γραμμή έχουμε περισσότερη ποιότητα, οι σταθερές μας είναι περισσότερες. Δηλαδή τώρα, αν συγκρίνω τους τρεις, τους τέσσερις της άμυνας του ΠΑΟΚ, mm-hmm, με την τριάδα παραδείγματος χάρη της άμυνας της ΑΕΚ, θα γελάει ο κόσμος. Ναι, σωστά. Επίσης, αν θέλω να δω ότι ο Παναθηναϊκός έχει μια δυναμία στην πλευρά του Γιαννούλη, ναι, αλλά ας πούμε ότι έχει, εξτρέμε, έχει ΑΕΚ. Ναι, από εκεί είναι πιθανό να παίξει ο Μπακασέτας, για παράδειγμα. Θα κλείνει προς τα μέσα. Δηλαδή, ναι, μα αυτό μπορεί να κάνει η ΑΕΚ. Ναι. Δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Νομίζω ότι σε παιχνίδι 11 με 11 ο ΠΑΟΚ έχει ξεκάθαρα καλύτερα στοιχεία από την ΑΕΚ. Αλλά το παραλαμβάνω, είναι τελικός, είναι ένα παιχνίδι. Ναι, στο ένα παιχνίδι όλα μπορούν να γίνουν όντως. Η παραμικρή λεπτομέρεια να αλλάξει την κατάσταση, ναι. Είναι στην έδρα το γεγονός και μόνο ότι η ΑΕΚ δεν κάνει προπόνηση σήμερα. Και κάνει στο προπονητικό της κέντρο. Και εμείς όπως κάνουμε όταν πηγαίνουμε στο εξωτερικό, κάνουμε προπόνηση στο γήπεδο τους. Δείχνει ότι είναι εκτός έδρας το παιχνίδι. Ναι. Σωστά. Εντάξει. Αυτή είναι η κατάσταση. Υπάρχουν πολλά δεδομένα. Από αυτά κάποια θα εμφανιστούν στον αγωνιστικό χώρο, κάποια όχι. Και στο τέλος θα δούμε ποιος θα κερδίσει και ποιος θα κερδίσει. Ναι. Δεν είναι εύκολο. Και οι δικοί μας που λένε ότι την έχουμε εύκολα και αυτοί που λένε ότι μας έχουν εύκολα. Ωραία, είναι αστείες προσεγγίσεις, εντάξει. Καταρχάς, Σταύρο, πώς μπορείς να μιλήσεις για τόσο σίγουρα όταν μιλάμε για ένα παιχνίδι που τελευταίο τη σεζόν. Έτσι, δηλαδή υπάρχει προφανώς σωματική κούραση που μιλάμε για τέλος σεζόν που ξεκίνησε τον Ιούλιο. Και εκτός από αυτό, όσον αφορά τον ΠΑΟΚ, μιλάμε για μια ομάδα η οποία το μεγάλο της στόχο το πέτυχε. Έτσι, με την κατάκτηση του πρωταθλήματος. Και πρέπει να δουλέψει ακόμη περισσότερο τώρα για αυτό το παιχνίδι στο πνευματικό κομμάτι, ώστε να είναι με τη γνωστή τη σιγουριά και αυτοπεποίθηση που από είναι στα περισσότερα άλλη, παιχνίδια. Έχει έναν αντίπαλο, mm-hmm, που έχει βγει από τους στόχους εδώ και μήνες. Σωστά. Και δεν δουλεύει και στα κόκκινα μήνες τώρα. Έτσι, έτσι είναι. Ωραία, και αυτοί θα πρέπει να κάνουν restart για να μπουν μέσα στην οτροπία, μέσα στο γήπεδο. Ναι. Και επίσης, όταν έχεις χάσει δύο σερί τελικούς και, και παίζεις τρίτο με τον ίδιο αντίπαλο, δεν μπορεί αυτό το πράγμα να σου βάζει και περαιτέρω πίεση. Ωραία, έτσι μπορεί. Σου λέω, αν φάνε γκολ πρώτη, τελειώσαμε. Ναι, ναι. Εκείνη το κλειδί. Mm-hmm. Ναι. Είδα τώρα, αν έπεσε ο Μαλούτη και ο Βιερίνια, δεν συζητούσαμε για το παιχνίδι, δηλαδή θα κοιτούσαμε την
εντάξει, την επόμενη σεζόν. Αλλά είναι ευκαιρία για κάποια παιδιά στον ΠΑΟΚ να βγουν μπροστά. Ναι. Έχει ο ΠΑΟΚ τέτοιο. Ναι. Έχει αρκετούς τέτοιους, δεν είναι ένας και δύο. Έχει τον Βαρέλα, έχει τον Κρέσπο, έχει τον Μάτος, έχει τον Ολιβέιρα. Εντάξει, έχει τον Μπέλκα, έχει τον Πίσεσμα. Παιδιά τα οποία μπορούν να βγουν μπροστά. Ναι. Το δούμε. Το θέμα είναι ότι είναι ένα παιχνίδι και πολλά μπορεί να συμβεί. Μάλιστα. Ωραία, ξεπίπτω το ηγέτη έχει το μάνταλο. Έχει αυτό το παιδί πόσο βάρος να σηκώσει. Δηλαδή, όταν παραδείγματος χάρη η ακριβή μεταγραφή της Ολιβάγια είναι αόρατος τους πόντες. Ο Λιβάγια όμως είναι ένας παίκτης που δεν μπορείς να τον... όχι υποτιμήσεις, καταλαβαίνεις πώς το λέω. Είναι ο τρόπος, που, ο τρόπος που αγωνίζεται είναι τέτοιος που ναι, πρέπει να, να τον προσέχεις διαρκώς. Κοίτα, πιο επικίνδυνος παίκτης είναι το Πόνσε. Ναι, σωστά. Εντάξει. Ο Πόνσε όμως για να λειτουργήσει, θα πρέπει να λειτουργήσει όλη η ομάδα από πίσω. Ναι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μάλιστα. Στάρο μου, θα σε ζήσει η Αθήνα ή θα είσαι χαλαρός αυτές τις μέρες, φίλε? Καταρχάς θα γυρίσεις αύριο το βράδυ, θα γυρίσεις Κυριακή. Μετά το παιχνίδι. Α, όχι, εντάξει, δεν προλαβαίνουμε και πάρα πολλά πράγματα. Εντάξει, okay. Ωραία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, φίλε μου Σταύρο. Καλά να περάσει το μορφή Αθήνα. Να είσαι καλά. Αυτά λοιπόν και από τον, και από τον Σταύρο Κόλκα. Και κλείνουμε σιγά σιγά το κομμάτι του, του τελικού. Θα πάρουμε και τον Ραφαήλ Γκαϊδατζή για να κλείσουμε την εκπομπή, να μιλήσουμε και για το τελευταίο τελικό στο, στο βόλεϊ, ο οποίος παίχτηκε χθες. Ο Ολυμπιακός έκανε το 3-0. Ένα παιχνίδι που ο ΠΑΟΚ, εγώ νομίζω τουλάχιστον ότι τα δύο ποτασία ήταν τα καλύτερα που έκανε στη σειρά. Δεν τα κέρδισε όμως, κατάφερε να τα χάσει. Ειδικά το δεύτερο τρόπος που το έχασε ήταν αυτοκτονικός. Έχοντας προηγηθεί με 15-20, αν θυμάμαι καλά, και στο τέλος έχασε το, το σετ. Κάτι ανάλογο έγινε πάνω κάτω και στο πρώτο, με μικρότερη διαφορά. Το τρίτο είναι πιο διαδικαστικό. Και έτσι ο ΠΑΟΚ δεν κατάφερε να κερδίσει χθες. Και να ξαναφέρει τη σειρά εδώ και τελείωσε εκεί με τον Ολυμπιακό πρωταθλητή Ραφαήλ Γκαϊδατζή. Τι γίνεται, καλή μου φίλε. Πώς πάμε? Όλα καλά. Όλα καλά. Όλα καλά. Να κάνω μια παρένθεση πρώτα. Παρακαλώ. Τελικό και εγώ ποδοσφαιρικό. Παρακαλώ. Συμφωνώ με Βαρέλα για Μεστέριο Αναστασιάδη. Καλά, ρε φίλε. Ήτανε, είναι καλή απόδοση νομίζω. Ναι. Και επίσης, είναι λάθος, είναι λάθος του Μπουκ. Είναι λάθος. Νομίζω είναι λίγο ψηλά. Γιατί ναι, αν θυμάμαι καλά, επειδή τον παρακολουθώ τον Βαρέλα στοιχηματικά, συνήθως γύρω στο 7 με 10 τον πετυχαίνω. Στα μάτια του ΠΑΟΚ. Α, φίλε, εδώ ναι, υπάρχει όντως λάθος, θα την πρέπει να προλάβουμε. Λέω ναι, εγώ νομίζω ναι, ναι, ναι. Μετά επίσης και για κόκκινη κάρτα δεν ξέρω αν θα έχουμε ξανά φέτος. Και αυτό... και αυτό είναι ενδιαφέρον το οποίο ναι, θέλει. Το οποίο δεν το συζήτησε κανένας. Απευθείας κόκκινη 10 δίνει, είδα. Απευθείας κιόλας να είναι... Απευθείας, εντάξει. Μπουνιά ναι, να πέσει δηλαδή. Ναι, γιατί όχι. Είναι και ο Γερμανός λίγο και εκείνος δείχνει λίγο καρτούλες. Ή μπορεί να πάει, ξέρω εγώ, να δει στο VAR, παιδί μου, για να πει ότι ήταν εκτός φάσης χτύπημα. Ισχύει, ισχύει. Ναι. Έχουμε και το Βάρα, μπράβο, οπότε μπορεί να υπάρχει μια τέτοια. Μάλιστα. Ωραία. Ωραία. Τέλος πάντων. Τα κρατάμε, γιατί τις κρατάμε και τις δικές μου τις προβλέψεις ή τέλος πάντων τις επιλογές, μάλλον όχι προβλέψεις. Ναι. Και προχωράμε. Λοιπόν, εγώ χθες, φίλε μου, πιστεύω τα δύο πρώτα σετ του ΠΑΟ και ήταν τα καλύτερα στη σειρά. Άσχετα αν τα έχασε. Δηλαδή, ναι, μέχρι ένα σημείο ήταν τα καλύτερά του. Ναι, μέχρι το 20. Ναι. Μέχρι το 20. Από εκεί και μετά, ρε φίλε, γιατί όμως έτσι. Δεν ξέρω, η ψυχολογία του έλειπε, δεν μπορώ να καταλάβω. Νομίζω ότι το είδαμε αυτό από τον ΠΑΟΚ όχι μόνο στη σειρά των τελικών, σε όλη τη σεζόν. Mm-hmm. Δηλαδή από την αρχή και πριν ακόμα δηλαδή όλες τις αλλαγές προπονητών, παιχτών κτλ. Έδειχνε ο ΠΑΟΚ ότι έχει κάποια νεκρά διαστήματα στα πιο κρίσιμα σημεία. Mm-hmm. Τα πλήρωσε τώρα στους τελικούς που τα έβγαλε δηλαδή μαζεμένα πάλι. Mm-hmm. Και ήταν φυσιολογικό νομίζω να καταλήξει και το τρίτο μάτι στον Ολυμπιακό και ο τίτλος μαζί. Ξέρεις τι νομίζω όμως, Ρεράφ, ότι το 3-0, καταρχάς εγώ νομίζω ότι και οι δύο ομάδες δεν είναι όπως ήταν τα προηγούμενα χρόνια. Όσον αφορά την ποιότητά του. Έτσι νομίζω εγώ. Μπορεί να κάνω λάθος. Από όσο τις έχω δει. Δεν ήταν όμως η σειρά, ρε φίλε, για 3-0. Δηλαδή δεν ήταν τόση μεγάλη απόσταση των δύο για να πεις ότι ήταν για 3-0. Νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ τον αδείξει τον εαυτό του. Ναι, σε αυτή τη σειρά. Ακριβώς αδείξει τον εαυτό του ΠΑΟΚ. Δηλαδή και στο πρώτο ματς το κάνει δηλαδή λάθη ο ΠΑΟΚ σε σετ που μπορούσε να πάρει. Εντάξει, στο δεύτερο. Εδώ στο Παλατάκι φάνηκε ο Ολυμπιακός να είναι λίγο καλύτερος στο συνολικό διάστημα, αλλά θες νομίζω ότι τα δύο πρώτα σετ πάω και είναι για σεμινάριο το πώς να καταφέρει να χάσετε μόνοι σας ένα σετ. Ναι, ειδικά το δεύτερο. Ειδικά το δεύτερο, ναι. Ειδικά το δεύτερο. Ο τρόπος που χάθηκε. Εντάξει, ακόμα μια φορά νομίζω καταλαβαίνουμε ότι
το συγκεκριμένο άθλημα έχει να κάνει πάρα πολύ με την ψυχολογία ναι. και το momentum που δημιουργείται μέσα στα σετ. Και επειδή όπως καταλαβαίνουμε εκεί κάπου μετά το 17, 18, 19, 20 είναι που παίζεται το σετ, εκεί όποιος είναι πιο έτοιμος πνευματικά είναι αυτός που το παίρνει κιόλας και ο Ολυμπιακός ήταν πιο έτοιμος, αυτή είναι η αλήθεια. Αν και ξαναλέω, εγώ δεν νομίζω ότι υπήρχε τόσο μεγάλη ποιοτική διαφορά των δύο ομάδων. Πέρσι δηλαδή πιστεύω ότι υπήρχε ποιοτική διαφορά. Στο πρωτάθλημα του Ολυμπιακού. Φέτος δεν νομίζω ότι υπήρχε τόσο μεγάλη ποιοτική διαφορά, απλά ο Ολυμπιακός μάλλον ήταν πιο έτοιμος και νομίζω ότι. Ρε παιδί μου, όπως λέγαμε για το τελικό κυπέλλου που Πάκ το πήρε, εκεί ήταν ένα μάτς, μπορεί να είσαι καλύτερος, μπορεί να είσαι πιο έτοιμος τέλος πάντων και να το κερδίσεις. Σειρά που έπρεπε να πάρεις τρεις νίκες, φάνηκε με τον πιο καθαρό τρόπο ότι ήταν πάρα πολύ δύσκολο για τον Πάκ φέτος να κατακτήσει το πρωτάθλημα. Και από την άλλη, Ραφαήλ, να σου πω την αλήθεια, όταν οι φίλοι αλλάζουν την προπονητές έτσι κάθε τρεις και λίγο, αλλαγές πάλι μέσα σε σεζόν και όλα αυτά, νομίζω ότι κάποια στιγμή ο Πάκ θα πρέπει να βρει κάπως έναν τρόπο να λειτουργήσει με σταθερότητα μέσα σε σεζόν του, ρε φίλε. Υποτίθεται να το κάνει φέτος, αλλά δεν το έκανε. Δεν το έκανε, όχι. Εντάξει, και το λέγαμε νομίζω στα μέσα της χρονιάς, ξεκίνησε ένα ρόστερ το οποίο φαινόταν πλήρης στα χαρτιά. Αποδείχθηκε ότι δεν υπήρχε αυτή τουλάχιστον η πρόθεση που είχε δημιουργηθεί από τους ανθρώπους του ΠΑΟΚ μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Έγιναν οι αλλαγές πάλι μέσα στην σεζόν με προσταθερές παικτών, έφυγαν προπονητές, ήρθαν καινούργοι. Το αποτέλεσμα τουλάχιστον εντάξει είναι ένα κύπελο για τον ΠΑΟΚ, αλλά εικόνα στο πρωτάθλημα. Όχι, δεν το συζητάμε και το κύπελο είναι κάτι επιτυχία, σημαντικό. Είναι τίτλο, δεν το συζητάμε. Τα τελευταία χρόνια δηλαδή για τον ΠΑΟΚ είναι επιτυχία του ότι είναι συνέχεια μέσα στους τίτλους και ότι κατακτάει δηλαδή τίτλους. Όντως. Δεν μπορούμε αυτό να το παραβλέψουμε. Αυτό είναι αλήθεια. Απλά επειδή το ζούμε κάθε χρόνο με την ομάδα Βολή και σου λέω φέτος υποτίθεται ότι ο στόχος ήταν αυτός. Δηλαδή να ξεκινήσει με έναν προπονητή, με την ομάδα και να πορευτεί έτσι. Τελικά προέκυψαν δύο αλλαγές προπονητών. Ναι. Αλλαγές στο ρόστερ, κάτι το οποίο, okay, κάποια χρόνια έκανε την αλλαγή και ο ΠΑΟΚ του πήγε καλά, αλλά τα δύο τελευταία δεν του βγαίνει. Δεν ξέρω το πώς θέλει να πάει για την επόμενη σεζόν. Σε αυτήν, δηλαδή, το να έχει έναν προπονητή σταθερό, να δουλέψει με αυτόν, όπως είναι ο Ολυμπιακός. Ο Ολυμπιακός κάνει αλλαγές με σεζόν τελευταία χρόνια, δεν θυμάμαι. Όχι, αν εξαιρέσουμε φέτος που έφυγε ο Μπέμε και μπορούσε δηλαδή να ήταν μια αυτοκτονία του Ολυμπιακού που έδιωξε το καλύτερο κεντρικό μετά τον Όκολιτς και έφερε τον Αλεξέη πίσω. Εντάξει, τελικά του βγήκε βάσει αποτελέσματος. Δεν του βγήκε στο κύπελλο, του βγήκε τελικά στο πρωτάθλημα. Mm-hmm. Αλλά όχι, τα τελευταία χρόνια έχει ένα κορμό βασικό Ολυμπιακός. Ναι. Τέλος πάντων, οπότε τώρα πρέπει να πάει σιγά σιγά στην επόμενη μέρα. Ναι. Δεν ξέρω αν υπάρχει. Στο Βόλεϊ, ρε φίλε, υπάρχει κορμός. Δηλαδή. Εννοώ ότι δεν υπάρχουν συμβόλαια, υπάρχει συμφωνία, έτσι δεν είναι? Ναι, συνήθως στο Βόλι οι περισσότερες συμφωνίες είναι ενός έτους, σπάνια δηλαδή βλέπουμε. Μόνο σε πιο μικρούς αθλητές μπορεί να υπάρχουν πενταετές συμβόλαια ή διετές σε κάποιες περιπτώσεις, όπως είχε κάνει ο Κωνσταντίνης ο Λίμπερο του ΠΑΟΚ πριν από λίγα χρόνια. Οπότε νομίζω ότι ναι, πάλι θα αρχίσουν οι διαπραγματεύσεις για να δει ο ΠΑΟΚ ποιος θα ανανεώσει από αυτό το ρόστερ, πού θα πρέπει να ενισχυθεί. Και θα αποτελέσουν. Εντάξει, νομίζω Ράφ ότι στο κομμάτι των ακραίων, εκεί οι ακραίοι διαγώνοι, νομίζω θα υπάρξει ανανέωση. Ναι, στους ακραίους νομίζω το πλήρωσε κιόλας ο ΠΑΟΚ. Ο Σαφράνος δεν τα πήγε καλά. Ο Μακουδουντία ήταν τελείως διαφορετικό από αυτό που είδαμε στην Ιεράπετρα και σε όλη την σεζόν την κανονική διάρκεια. Ο Γκόρτσενιουκ δεν μπορούσε να βοηθήσει. Ο Καπετανίδης ήταν νεαρός, τελικά δεν φαίνεται να τον εμπιστεύτηκαν για τόσο κρίσιμα παιχνίδια. Έχει βέβαια το μέλλον μπροστά του αυτός για να αποδείξει ότι έχει μια θέση στο ρόστερ του ΠΑΟΚ. Δεν πήγε νομίζω καλά εκεί στους ακραίους το θέμα. Ναι. Δεν ξέρω αν το Φιλίππο αυτή μπορεί να γίνει, αλλά νομίζω ότι μπορεί να αποτελέσει σταθερά ο συγκεκριμένος. Μπορεί να κάνω και λάθος. Θα φανεί, ναι. Εντάξει, εκείνος ήταν και λίγο γρήγορα το πώς ανέλαβε τον ΠΑΟΚ. Ήρθε και από την Ουκρανία, άφησε και εκεί την οικογένειά του, οπότε σίγουρα μπαίνουν και τέτοιοι παράμετροι δηλαδή στην συζήτηση της επόμενης μέρας, αν υπάρξει συνεργασία, συνέχιση δηλαδή της συνεργασίας μεταξύ Φιλίππο και ΠΑΟΚ. Αναφερόμουν στον Τίμα, αλλά εσύ πήγες στον προπονητή. Okay, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Αναφερόμουν στον Τίμα, αλλά μας έδωσε το άλλο για τον προπονητή. Δεν πειράζει, το ίδιο είναι. Σωστό, ναι. Τέλος πάντων, okay. Νομίζω ότι για το χθεσινό δεν μπορούμε να μείνουμε πάρα πολύ στο παιχνίδι. Πιο πολύ έχει να κάνει με σαν απολογισμό, να το πω έτσι, και το πώς θα πάει η ομάδα από εδώ και πέρα. Έχουμε μπροστά μας ένα ακόμα παιχνίδι στις γυναίκες, τουλάχιστον στο Handball RAF. Ναι, την Κυριακή στις 4 θα είναι στο κλειστό της Νεάπολης. Δεν θα υπάρχει κάποιο άλλο παιχνίδι από κάποιο άλλο τμήμα εκείνη τη μέρα. Οπότε είναι ευκαιρία για τους φίλους του ΠΑΟΚ να στηρίξουν την ομάδα. Διεκδικεί το πρώτο double στην ιστορία το τμήμα.
Έχει ήδη 2-0 προβάδισμα απέναντι στην Νέα Ιωνία που τα τελευταία 5 χρόνια είναι πρωταθλήτρια και θέλει μετά το κύπελο που είχε πάρει στην Άρτα πριν 2 μήνες να επιβεβαιώσει ότι φέτος είναι καλύτερη ομάδα και ότι θα κατακτήσει το πρωτάθλημα με σκούπα, θα επιστρέψει στην κορυφή μετά από 6 χρόνια. Απέναντι και σε μια Νέα Ιωνία την οποία φέτος έχει κερδίσει όλες τις φορές που την έχει βρει αντιμέτωπη και στην κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος και τώρα στα play-off και στο κύπελο. Οπότε τελειώνουμε ραφ, έτσι. Δηλαδή τελειώνουν και οι γυναίκες αν κερδίσουν την Κυριακή και μετά καλό μετά καλοκαίρι όλοι, έτσι. Και το handball ανδρών το οποίο έχει αγώνες κατάταξης με τον αεροπέδεσης γιατί τι θα έχει αγώνες. Okay. Ναι, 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 θα έχει 18, 21 και 25 Μαΐου θα είναι αυτά τα μάτς. Άλλοι εκεί, όχι που αδείξαν τον εαυτό τους. Θα μου πεις εντάξει εκεί υπάρχει και ένα θέμα με το ότι ναι. Δηλαδή δεν έχεις ξένους, αλλά δεν ο τρόπος ξένους, που χάθηκε και τα δύο παιχνίδια ήταν πολύ, ναι, πολύ κρίμα. Πραγματικά γι' αυτό. Κρίμα νομίζω πραγματικά για την προσπάθεια των παιδιών που τα δώσαν όλα, αλλά δεν κατάφεραν τουλάχιστον να στείλουν τη σειρά σε τρίτο μάτς. Ναι. Τέλος πάντων. Οκ. Τι να κάνουμε. Συμβαίνουν αυτά. Ωραία. Ραφαήλ, να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Αυτά και από τον Ραφαήλ Γκαϊδατζή. Με αφορμή τον χθεσινό τελευταίο τελικό του Βόλη, τελευταίο όπως αποδείχθηκε με την νίκη του Ολυμπιακού. Στα τον μπάσκετ, παιδιά, δεν έχουμε να μείνουμε και σε πολλά πράγματα. Περιμένουμε απλά να δούμε πότε θα ξεκινήσουν τα play-off. Αυτό που βγήκε χθες είναι ότι δεν πάμε στη διακοπή. Απλά είναι αυτό που συζητούσαμε χθες εδώ με τον Στέριο και την Αγάπη, ότι υπάρχει μια διαδικασία που πρέπει να τρέξει. Δηλαδή πρέπει να υπάρξει μια απόφαση για την προσφυγή του Ολυμπιακού στο ΑΣΕΑΔ, η οποία προσφυγή έχει να κάνει με την παράνομη, τον παράνομο ορισμό του Αναστόπουλου σύμφωνα με όσα λέει ο Ολυμπιακός, κάτι που πρέπει να το εξετάσει το ΑΣΕΑΔ. Αν το ΑΣΕΑΔ αποφασίσει ότι ήταν παράνομος ορισμός, θα πρέπει να ξαναγίνει η τελευταία αγωνιστική. Και υπάρχει και το κομμάτι του Παναθηναϊκού που δεν κατέβηκε στο ΜΑΣ με την Κίμη. Η τιμωρία λέει μείον 6, αλλά θέλει εκδίκαση από τον αθλητικό δικαστή του ΕΣΑΚΕ. Απόφαση και να δούμε αν ο Παναθηναϊκός θα πάει σε δεύτερο βαθμό. Αν πάει σε δεύτερο βαθμό, θα πρέπει και από εκεί να περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Χθες αυτό που συζητήθηκε μεταξύ άλλων σε αυτό το ΔΣ εκεί ήταν για να ξεκινήσω το πρωτάθλημα Τετάρτη. Δεν ξέρω αν μέχρι τότε θα έχουν τελειώσει αυτές οι υποθέσεις για να ξεκινήσει την Τετάρτη. Αλλά τουλάχιστον δεν πάμε σε διακοπή. Και να περιμένουμε απόφαση Βασιλιάδη για να ξαναξεκινήσει το πρωτάθλημα. Περιμένουμε να δούμε τις αποφάσεις που έχουν να κάνουν με το καθαρά τυπικό με Ολυμπιακό και Παναθηναϊκό και από εκεί και πέρα να δούμε πότε θα ξεκινήσουν τα play-off. Ο ΠΑΟΚ ήταν εκεί στη χθεσινή συνεδρίαση παρών, εκπροσώπησε μάλλον την ΚΑΕ ΠΑΟΚ ο κύριος Σαρασκαρακούσης, το μέλος ΔΣ, αλλά ο ΠΑΟΚ το έχουμε πει, το έχουμε αναφέρει πάρα πολλές φορές το τελευταίο καιρό, το μόνο περιμένει να τελειώσει η σεζόν και να δει θα κάνει από εκεί πέρα. Τα παιχνίδια με τον Προμηθέα που είναι να έρθουν. Όταν έρθουν, έχουν πολύ μεγάλο φοβόρι τον Προμηθέα, όχι απλά φοβόρι. Γιατί ο ΠΑΟΚ έχει μείνει με 8 και περιμένει ουσιαστικά να τελειώσει τη σεζόν. Τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Απλά έτσι όπως έγιναν τα πράγματα με τον Ολυμπιακό και τον Παναθηναϊκό και όλα αυτά τα οποία έχουν συμβεί με τον Αναστόπουλο, με τα παιχνίδια που δεν γίνονται, με τις ομάδες που δεν κατεβαίνουν και όλα όσα ακούστηκαν τις τελευταίες ημέρες. Έχουν πάει πίσω τα play-off και περιμένουμε να δούμε πότε θα ξεκινήσουν. Ο Ολυμπιακός θες πήγε στην συνάντηση θέλοντας να ξεκινήσει, να γίνει διακοπή του πρωταθλήματος για να ξεκινήσει κουβέντα για νέα ΚΕΔ και για κεντρική διαχείριση τριετίας. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος μέχρι χθες έλεγε ότι θα πάει στην Ελλαδική Λίγκα. Και έχει πάρει την αποφασή του ότι δεν τον νοιάζει τι θα γίνει στην Ελλάδα και μέχρι τέλους και δεν ξέρω εγώ τι, και θα πάει στην Ελλαδική Λίγκα. Ομάδα που έχει αποφασίσει να πάει στην Ελλαδική Λίγκα δεν πηγαίνει στο ΔΣ της Λίγκας αυτής της ελληνικής και ζητάει να γίνει κουβέντα για κεντρική διαχείριση τριετούς διάρκειας. Σαν βάση το σχετικό δεν είναι λάθος. Δεν είναι λάθος αυτή η θέση, αλλά ποιος τη λέει είναι το θέμα. Και τι έχει προηγηθεί. Το σκεπτικό του Ολυμπιακού για 3 χρόνια κεντρική διαχείριση είναι σωστή. Είναι σωστό. Αλλά πώς μπορεί να συζητηθεί όταν έχουν γίνει όσα έχουν γίνει τον Αναστόπουλο και όλα τα προηγούμενα. Γι' αυτό και η πρόταση για διακοπή σε πρώτη φάση και έπειτα να συζητηθούν τα άλλα έπεσε στο κενό και νομίζω αναμενόμενα ως ένα βαθμό. Έτσι και γενικότερα οι προτάσεις του Ολυμπιακού χθες όλες σχεδόν ήταν, όχι σχεδόν, όλες απορρίφθηκαν, μόνο αυτός ψήφισε. Το μοναδικό που ψήφισαν όλοι μαζί ήταν η αναδιάθρωση, η οποία δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να γίνει, αν είναι εφικτό να γίνει από την επόμενη σεζόν και να έχουμε πρωτάθλημα με 16 ομάδες, γιατί τα έσοδα είναι πάρα πολλά
και μπορούν να μοιραστούν αντί για 14 σε 16 ομάδες. Αυτά λοιπόν από εμάς. Δεύτερη ώρα μαζί μας ήταν το Bardon Cafe Bar. Το στέκι στον Εύωσμο, το οποίο θα γίνει συνήθεια. Η πιο ξεχωριστή πρόταση για να περάσετε καλά όλη την ημέρα με lounge και house μουσική είναι το Bardon Cafe Bar στη Μεταλλείων Ταύρου 4 στον Εύωσμο, δίπλα στο πεζόδρομο. Ανεβασμένη ρυθμή και διασκέδαση όλη ημέρα από το Bardon Cafe Bar στα Βυτικά στον Εύωσμο. Η Naxos φυσικά είναι μαζί μας για όλους εσάς οι οποίοι ψάχνετε παπούτσια αυτό το καιρό, είτε για εσάς, είτε για την οικογένειά σας, για τα παιδιά σας και τα NAC, τα παιδικά. Στο κέντρο στην πλατεία Αγίας Σοφίας και στο Mediterranean Cosmos και στα διάφορα στόκ που υπάρχουν μέσα στην πόλη, η NAC Shoes έχει ό,τι καλύτερο κυκλοφορεί σε παπούτσι. Μπορείτε να μπείτε να δείτε την εταιρική συλλογή και όχι μόνο στο NAC.gr. Τα καλύτερα παπούτσια είναι στην NAC. Επίσης, πάντα είναι μαζί μας και το Regency Casino. Από την ερχόμενη Παρασκευή, μια νέα παράσταση η οποία έχει πραγματικά πολύ πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, ειδικά και για όλους εσάς που αγαπάτε λίγο παραπάνω το λαϊκό τραγούδι. Ο Άγγελος, ο Θεός και ο Διαμαντής Διονυσίου, στο τραγούδι του πατέρα του, Στράτου του Διονυσίου, ο λαός τραγούδι θέλει, λέει, για την παράσταση. Από την ερχόμενη Παρασκευή μέχρι τις 15 Ιουνίου, Παρασκευή και Σάββατο, στο Βεργίνα Θέατρο, στις 10 παρατέρα το ξεκινάει η παράσταση. Από 15 ευρώ με ένα ποτό είναι το εισιτήριο, το οποίο μπορείτε να το προμηθεύεστε διαδικτυακά όλο το 24ωρο από το Ticket Services και από το tickets.public.gr, από το Public φυσικά, από το καζίνο. Και μην ξεχνάτε ότι για να πάτε στην παράσταση δεν χρειάζεται είσοδος στο καζίνο. Αυτά λοιπόν από εμάς, από το λίγο διαφορετικό ΠΑΟΚ 24 σήμερα. Με ενθουσιασμένοι στο Λίμπερο ακολουθεί η εκπομπή του repress.gr. Φυσικά αργότερα η συνέντευξη τύπου και του Μανώλου Χιμένεφ στις 3.30 και του Πέτρου Μάνταλου. Στις 6 και 4 ο Ρασβάν Λουτσέσκου με τον Δημήτρη Πέλκα και η προπόνηση του ΠΑΟΚ λίγο πιο μετά. Έχει αρκετό ρεπορτάζ όσον αφορά το τελικό ημέρα. Αυτά λοιπόν από εμάς. Καλή συνέχεια, καλό μεσημέρι σε ό,τι και να κάνετε.